Σήμερα έχουμε μαζί μας. Ονομάζομαι Θανάσης Σιλβέστρου. Καλησπέρα, βρε μου. Ευχαριστώ για την πρόσκληση στο Fireproof Mentality και συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία σου που πήρες να ξεκινήσουμε το πράγμα. Ευχαριστώ φίλε μου, να είσαι καλά. Εντάξει, το Fireproof Mentality αντιπροσωπεύει την νεολαία, τον αθλητισμό, personal growth, πράγματα που είναι επίκαιρα. Θεωρώ σημαντικά οι συζητήσεις να υποθούνται στον κόσμο και να τα ακούει η νεολαία, γιατί πρώτα απ' όλα δεν είναι μόνοι τους και να ξέρουν ότι πάντα έχει κάποιον που πέρασε και ζήσε χειρότερες καταστάσεις οι οποίες απλά δεν τις αντιληφθήκαμε και καλό να υπόνονται και να λαλούμε του κόσμου κάποια θέματα είτε υγείας, είτε σωματικά, είτε ψυχικά, γιατί σημαντικό να μην νομίζουν ότι είναι μόνοι τους. Επομένως, πρώτα απ' όλα τι ασχολείσαι και τι κάνεις. Εγώ ασχολούμαι γενικά με τον τομέα της νυχτερινής διασκέδασης, λόγω οικογενειακής επιχείρησης. Έχουμε μια ταβέρνα στη Σκαρίνου, τα Μερακλώματα. Ασχολούμαι γενικά από πολλά μικρός με στούντες δουλειές, μεγάλωσα με στούντες δουλειές και σπουδάζω αρχές ασφαλείας. Σε ποιο χωριό είναι είπαμε? Στη Σκαρίνου. Στη Σκαρίνου. Φαντάζομαι η ζωή στο χωρκό να το πούμε, νομίζω πολλά διαφορετική από τις πόλεις και η οποία μεγάλωσες. Εσύ τέλος ήταν η ζωή εκείνη και πάνω. Εντάξει, εγώ δεν μεγάλωσα στη Σκαρίνου, καταγωγή μου από το Δερσεφάνου, ένα μικρό χωριό στη Λάρνακα, πολλά γραφικών. Η ζωή πάρα πολύ ωραία, γενικά μεγαλώσαμε, προλάβαμε και κάποια πράγματα παραπάνω που είναι τώρα στην εποχή. Είναι πιο διαφορετικά λόγω. Πιο έξω στις αράνες, παίζαμε έξω, ήταν άλλος πως η ζωή. Ήταν άλλη ζωή, πιο αγαθή και πιο αγνή. Ακριβώς. Και ο ιδιοκτήτης της ταβέρνας και η φίλη μου η Μαρία και ο παπάς σου εσένα. Ο πατέρας μου, η θεία μου η Μαρία και ο Πανίκος ο Πιλάρης, ο ηθοποιός. Μια οικογενειακή επιχείρηση, η οποία ξέρω ότι ακούω και πολλά καλά σχολεία. Επομένως, ασχολείσαι με εκείνο το πράγμα και σπουδάζεις, είπες μου. Τι σπουδάζεις? Σπουδάζω αρχές ασφαλείας στον Βουλοπάρκο στη Λευκοσία. Αφορά οτιδήποτε σε θέματα ασφαλείας, ρίσκα, κινδύνους, VIP protection και αναλύσεις. Αρέσκει σου τον που ασχολείσαι και... Ναι, ασχολούμαι γενικά, πάντα αρέσκε μου το θέμα της ασφαλείας. Αρέσκε μου και πολλά ο στρατός παγιά που δυστυχώς δεν έκανα και ήταν μια μεγάλη ήττα για μένα. Γιατί βλέπω άτομα της ηλικίας μου να θέλουν να πιάσουν χαρτί, να πιάσει χαρτί πελού, χαρτί ότι είναι στο εξωτερικό, πολλά και διάφορα που συνήθως είναι εύκολες λύσεις και για μένα είναι οι αδύναμες. Οκ. Γιατί δεν υπηρετήσες στο στρατό? Δεν υπηρετήσα στο στρατό λόγω του προβλήματος υγείας που έχω, της νόσος Crohn. Τι είναι η νόσος? Η νόσος Crohn είναι μια φλεγμονώδης νόσος του εντέρου. Αφορά από τον ισοφάγο μέχρι τον τελικό ηλαιό. Στον κάθε άνθρωπο αντιδρά διαφορετικά. Δεν έχει δηλαδή κάποιον άνθρωπο που να συμπίπτουν. Δεν είναι που είναι σημαντικό το πράγμα, δεν είναι... Ναι, είναι απαραίτητα που είναι σημείο, αλλά δηλαδή μπορεί κάποιος άνθρωπος μέσω του στρες, του υπερβολικού άγχους στην πορεία της ζωής του είτε να το είχε είτε να το δημιουργήσει στον εαυτό του. Και τούτον προέρχεται από το στρες, το άγχος... Στρες, άγχος, κακή ζωή. Κακή ζωή όπως... Καταχρήσεις, αλκοόλ, πολιτσιάρων, αλλά συνήθως ο μεγαλύτερος εχθρός της πάθησης είναι το άγχος και το στρες. Και εσένα φαντάζομαι επειδή που πιάνει ηλικία ξεκίνησε το πράγμα? Είχα διαγνωστεί με Crohn περίπου το 2008-2009, ήμουν 8-9 χρονών. Και πώς προήλθε, ενώ που πήγες στους γιατρούς και έκαμες τις κατάλληλες εξετάσεις, δεν τέλος ξεκίνησε το ταξίδι για εσένα και τη δοκιμασία? Ξεκίνησε πάντα από τον καιρό που θυμούμαι, ας πούμε, σαν άνθρωπος. Πάντα θυμώ τον εαυτό μου να είχα προβλήματα με τις τροφές μου. Δηλαδή μικρές απολαύσεις, έναν παγωτό σαν μωρό, έπρεπε να βρω ένα παταλέτα. Δεν ήταν normal, ας πούμε, οι αντιδράσεις του οργανισμού μου. Φάνηκε παράξενο, φαντάζομαι, στους οικείους σου και στην οικογένεια σου. Μπράβο, το πρώτο, επειδή να πούμε δηλαδή ότι και η μάμα μου έχει νόσο Crohn, διαγνωσμένη πριν που μένα. Οπότε είχαμε έτσι λίγο υπόψη τα πράγματα με τα εντερικά.
Ήταν και genetics φαντάζομαι. Μπράβο, εμένα ας πούμε, επειδή είπαμε οι γιατροί στα χρόνια ότι κάνω mirroring την κατάσταση που έχει η μάνα μου, είμαστε πολλά παρόμοιες περιπτώσεις. Η πρώτη φάση ήρθε σε ένα χριστουγεννιάτικο πάρτι, πιάσε με μια κρίση πανικού, ήμουν 7-8 χρονών, ήταν πολύς ο κόσμος, πιάσε με ένα σκολικός, εγωνάτισα χαμένη, μπορούσα να αναπνεύσω από τους πόνους και ήμουν με γεράν και τον παππούς σε το πάρτι και ανησυχήσαν τόσο πολλά που ξεκινήσαμε κάποιες διαδικασίες. Φαντάζομαι πέτσου νοσοκομείων, πρώτες βοήθειες, έκανα σου... Ποιες διαδικασίες περνάς που για τα άτομα που δεν ξέρουν, δηλαδή τι εξετάσεις σου κάνουν συγκεκριμένα για να καταλήξεις στο συμπέρασμα για την νόσο Crohn. Πολλά σωστά ρωτάς. Γενικά τότε που ανακάλυψα εγώ που ευκήγε η διάγνωση δεν υπήρχαν τόσες γνώσεις για την πάθηση, ήταν σε πολλά αρχικά στάδια, ειδικά στην Κύπρο. Τα πρώτα στάδια ήταν τα κλασικά αναλύσεις αίματος κτλ. Αλλά η νόσος Crohn για να διαγνωστεί γίνεται διάγνωση μόνο με κολονοσκόπηση. Μάλιστα. Δεν έχει να κάνει ούτε με κόπρανα ούτε... Έχει να κάνει και με τα κόπρανα, να κάνεις κάποιες αναλύσεις, ναι. Αλλά το κυριότερο για να δουν πρέπει να μπουν με κάμερα, να δουν τα τυχώματα του εντέρου και πώς συμπεριφέρεται. Μπορώ να καταλάβω το πράγμα που πέρασες, δεν το έζησα. Όμως, εμείς που ας πούμε που πονούμε λίγο το στομάχι που τροφικές δηλώσεις και τα λοιπά και δεν μου είπες και εσύ γονατάσαι, που αλήθεια γονατάσαι και αρρωστάς ρε φίλε, δηλαδή ξέρεις, ο πόνος των εντέρων είναι πολλά και σκέφτου φαντάζομαι την νοσόν ας πούμε πώς το έζησες και πώς το εβίωσες. Και στα 9 σου χρόνια ας πούμε το πόσο δύσκολο ήταν μέχρι πόσο είσαι τώρα. Τώρα είμαι 26, πάω στα 27. 26 πάει στα 27 σου χρόνια, δηλαδή τουλάχιστον τα τελευταία 14 με 15 χρόνια. 18 σχεδόν. 18 χρόνια ακόμα που παλεύκεις με το πράγμα. Και είναι τα διαδικασίες έγιναν ύστερα, ναι, διαγνώζεσαι με το νοσό Crohn, κάνεις τις κατάλληλες εξετάσεις, φτάνεις σε ένα σημείο και ύστερα η συνέχεια. Αρχικά η διάγνωση δεν έγινε και εκείνη την περίοδο. Το επόμενο διάστημα μετά από το επεισόδιο ξεκινήσαν να έρχονται πιο συχνοί σπάσμοι ή πιο συχνά επεισόδια. Και φαντάζομαι και κρίσεις πανικού. Ναι, εντάξει, όχι τόσο. Για τις κρίσεις πανικού ήταν που έχεις να πεις, ενώ σου έχεις ως σήμερα. Όχι, γενικά και με ανθρώπους που παθαίνουν κρίσεις πανικού, αλλά και αμέ ήταν το πρώτο επεισόδιο, ήταν η πρώτη επαφή με τον οργανισμό μου σε το πράγμα, ας πούμε. Ήσουν σε στάδιο προσαρμογής, επομένως ότι ήσουν ανοιχτός σε ούλα, άρα δεν ήταν εύκολο και εσύ να ξέρεις να μπίνεις και τώρα. Μαθαίνεις. Μπράβο. Ναι και... Γενικά η διάγνωση έγινε όταν ήμουν πέπτυν του δημοτικού, ήταν μετά από κάποιους μήνες μετά από το πράγμα. Είχε σπάσει το τυφλό πάνω μου, ήταν 4 μέρες σπασμένο πάνω από το τυφλό και το έντερο έφτασε και έγινε σε σχήμα πορτοκαλιού, δηλαδή ο οργανισμός μου αντίδρασε σαν άμυνα, πάνω στην ατυχία μου φάνηκα τυχερός, ας πούμε, στο πούμε έτσι, και όταν χειρουργήθηκα ο γιατρός που το είδε το πράγμα ήταν πολλά περίεργο να συμβεί. Και λόγω του ιστορικού και της μάμας... Θεωρείς ότι έπαιξε και ο Θεός ένα ρόλο μπας στο πράγμα, δηλαδή που τύχει μπας στην Ελλάδα. Γενικά στα χρόνια να τα βγουν και στην πορεία, είχαμε πολλά, ας πούμε, που μπορώ να πω. Φαντάζομαι που την ηλικία διαπέπτυν του δημοτικού, μιλάς μου τώρα πάει για 27 χρόνων, πόσες εγχειρήσεις, πόσα έξοδα, ο σωματικός ο πόνος, ο ψυχολογικός ο πόνος, είναι πράγματα τα οποία μπορεί να μην τα... Ξέρεις, άμα μιλώ και κάποιοι που μας ακούσουν πολλές φορές που μιλώ και φέρνουν άτομα που πέρασαν παρόμοια μαζί μου. Εντύχει να φέρει τον άλλον να καταλάβει η λέξη συναίσθηση, το τι παίρνει ο καθένας. Γιατί μπορώ να παρομοιώσω τον εαυτό μου με τις εγχειρήσεις, αλλά σίγουρα δεν είναι οι ίδιες οι εγχειρήσεις. Και στο αντικό που μας ακούσουν και που μας βλέπουν να κατανοούν την κατάσταση και από τις δυο πλευρές με δυο... Να το πω θύματα, να το πω τυχερούς πας στην ατυχία. Έχει πάρα πολλά που μπορώ να... Εσύ τέλος το είδες το ταξίδι, ενώ σου με τις εγχειρήσεις, πρώτα απ' όλα πόσες εγχειρήσεις έκανες. Αρχικά να πούμε ότι σαν παιδί που μόλις το ανακαλύψω είπαμε ότι έχεις το τάδε πράγμα και να ζεις το υπόλοιπο της ζωής σου μαζί, δεν ήταν κάτι εύκολο να το συνειδητοποιήσω. Και στην ηλικία σου να σου στερήσουν πράγματα τα οποία και την παιδικότητα σου φαντάζομαι πόσο σε ανάπτυξες το... Ακριβώς. Στην αρχή, ας πούμε, επειδή οι θεραπείες πάλι ήταν τόσο ανεπτυγμένες,
μπορεί σε άλλες χώρες να ήταν, ας πούμε, αλλά στην Κύπρο ήταν σε πολλά πρώιμα στάδια. Κάνω θεραπείες με χάπια, δηλαδή ξυπνούν το πρωί και αντί να πιω το γάλα μου πρωί να πιω 10 χάπια. Έρχομαι από το σχολείο το μεσημέρι, πρέπει να πιω άλλα 10, τη νύχτα πρέπει να κοιμηθώ άλλα 10. Και ήταν κάπως βασανιστικό γιατί... Συνολικά πόσα χάπια περίπου έπινες την ημέρα? Έπινα περίπου 20 με 25 χάπια στην ηλικία 8 χρόνων. Μέσα στο σχολείο πώς ήταν? Φαντάζομαι η μάμα σου, ο γονείς σου πιάσεις στο σχολείο, είπαν τους ο Θανάσης όχι το πράγμα. Σε είναι τα πράγματα πρόσεχες? Κυρίως είχα μια πιο καλή διευκόλυνση στο πότε ζητώ τουαλέτα να πρέπει να πηγαίνω. Αλλά για πάρα πολλά χρόνια, μέχρι και την εφηβεία, ας πούμε, το πράγμα είναι κρυφκάτο. Προσπαθούν να με δείχνουν, ας πούμε, ότι κάτι έχω, γιατί έτσι αλλιώς δεν φαίνεται εξωτερικά. Δηλαδή κάποιος δεν μπορούσε να δει και να πει Εντάξει, φτάσαμε και εποχές, εντάξει, ρεσίς μου είσαι με 23, πάω για 24, είσαι 27, μιλούμε για 3 με 4 χρόνια διαφορά. Εντάξει, τον bullying και ξέρεις, η αντιμετώπιση που τους συνομήλικους τέλος. Δεν ήταν τόσο αποδεκτή ως σήμερα που... Ναι. Εντάξει, γενικότερα στο σχολείο δεν είχα πρόβλημα, ήμουν γενικά ένα άτομο που είμαι και κοινωνικός, κάνω εύκολα παρέες, μιλώ, δεν έχω έτσι θέματα. Σε τι σχολείο πήγαινες? Πήγαινα στο γυμνάσιο, στο Κίτη, αρχικά, μετά το δημοτικό. Εντάξει, bullying δεν μπορώ να το χαρακτηρίσω γιατί δεν υπήρχε τότε, ας πούμε, ούτε καν σαν λέξη, σαν ιδέα. Είχε πειράγμα τέλος πάντων. Πειράγμα είχε, εντάξει, επειδή ήμουν έτσι λίγο πιο λεπτούς, πιο κοντούς πουλούς τους υπολοιπούς, αλλά άρεσκε μου, ενώ σου δεν είχα πρόβλημα. Ναι, ήσουν αποδεκτός, ενώ σου είχες φίλους. Και άμα κάποιος επήραζε να σπέσει σε σημείο να με θίξει, σαν άμυνες, ενώ σου δεν είχα κανένα πρόβλημα να το αντιμετωπίσω. Είμαστε ασθενικοί, αν είμαστε μπεμόν. Εντάξει, δεν μ' αρέσει να δείχνω έτσι τον αντρισμό μου, αλλά δεν ήμουν μωρό που ας πούμε. Το στίχτον επιβιώσεις ενώ σου φκένει με πολλούς και διάφορους τρόπους. Σαν να μην. Επομένως, δηλαδή σε θέμα τροφής, τι έπρεπε να προσέχεις, σε θέμα ατμόσφαιρα, τι είχε κάτι που ήταν επικίνδυνο για εσένα και ήταν, ας πούμε, όχι. Εντάξει, αρχικά έπρεπε να κόψω πολλά πράγματα που έτρωγε ένα normal μωρό, ας πούμε, αλλά επειδή ήμουν λίγο αμπάλατος, γενικά άρεσκε μου να ψηφώ κάποια πράγματα, έκανα τις παρανομίες μου, δηλαδή δεν μπορούσα να τρώω καυτερά, αλλά τα καυτερά είναι το αγαπημένο μου πράγμα. Δηλαδή μέχρι σήμερα δεν έχει τσάσας πέρα. Η συνέπεια είναι το toilet όμως φαντάζομαι. Η συνέπεια πάντα ήταν, αλλά επειδή ήταν μια συνέπεια που να την είχα και με καλή διατροφή, οπότε για πολλά χρόνια στη ζωή μου είχα μια τάση που είπα να ζήσω όπως γουστάρω και να υποστώ τις συνέπειες που να έχω μετά. Άρα έκαμε stand-up. Και εντάξει, στα πολλά, μετά ας πούμε στο γυμνάσιο αρκεψάσαι οι εξάρσεις επειδή ήταν και το άγχος, πήγα σε μια νέα φάση. Επίσης Λύκειο φαντάζομαι. Ναι, Λύκειο από δικαιώς. Και στο Λύκειο τι αποφοιτήσεις? Στο Λύκειο, βασικά στο γυμνάσιο που ξεκινήσαν τα πρώτα προβλήματα, ξεκινήσαν και παραπάνω νοσηλίες, πιο δύσκολες εξετάσεις. Παραπάνω απουσίες στο σχολείο. Παραπάνω απουσίες στο σχολείο, πάντα είχα πάντα απουσίες, είχα το πρόβλημα ας πούμε τούτο. Δηλαδή τέλειωνα κάθε χρονιά με πάνω από 100 απουσίες. Ναι, αλλά φαντάζομαι και οι γονείς και το εκπαιδευτικό σύστημα και το σχολείο να καταλαβαίνουν την κατάσταση γιατί είναι εύκολο, είναι και στα πρώτα στάδια που πολλοί δεν ξέραν τι είναι το πράγμα. Γιατί μπορεί να σε φέρεις σε κίνδυνο στη ζωή σου ακόμα και να πεθάνεις φαντάζομαι, γιατί το εσωτερικό είναι... Κάποιες φορές μπορεί να το εκμεταλλεύκουμε και κρύφκουμε, δηλαδή να ξυπνήσω μια μέρα και να πω θα πάω σχολείο σήμερα. Μα και ψυχολογία ενώ σου το να εκμεταλλευτείς. Ποιος είναι εκμεταλλευτική μου κατάσταση που ήταν μίτσι. Και σκαστές, με γαμνάδες και όλα γαμνώτα. Εντάξει, ένιωθω μάγκας που τα γαμνά, σε κανένα περίπτωση, γιατί όλα είναι εμπειρίες στη ζωή και τούτα είναι εμπειρίες οι οποίες ζεις μια φορά, δηλαδή δεν μπορείς να ξαναπάεις πίσω. Δεν μπορείς να ξαναπάεις πίσω. Μετά ξεκινήσαν οι νοσηλίες, πιο συχνές νοσηλίες, πιο βαρετά, επειδή η μορφή της Crohn που έχω είναι βαρετής μορφής, δεν είναι μια απλή νόσος που μπορείς να την ξεπεράσεις έτσι. Και κάτι που εξίασα από πριν είναι ότι στον κάθε άνθρωπο επειδή διαφορετικό και το πώς αντιμετωπίζεται και το πώς είναι η καθημερινότητα του καθενός. Δηλαδή έχει και άτομα που περνούν πολλά πιο δύσκολα από μένα
παρότι μπορεί να μην έκαναν καν χειρουργία. Εξαρτάται από τις περιπτώσεις. Και πόσα χειρουργία που την ηλικία που διαγνωστικές μέχρι τα 27 σου, γιατί ως πρόσφατα ξέρω ότι είσαι και χειρουργείο. Πόσα χειρουργία κάνεις? Ας πω την αλήθεια, να χάσω το μετρήμα. Πάνω από 9 με 10 σίγουρα που αφορούν την νόσο. Συν κάποια μικρά που ήταν παρεφερή, που ήταν που την νόσο, αλλά όχι κατευθείαν στο έντερο. Οκ. Και τα χειρουργία φαντάζομαι ήταν όλα εσωτερικά. Κάποια εξωτερικά. Το πρώτο μου χειρουργείο που αφορούσε την νόσο ήταν το τυφλό. Μετά στην τρίτη γυμνασίου, εν τω μεταξύ πάντα έρχονταν σε τρυφερές ηλικίες που δεν έπρεπε να έρθουν τα πράγματα. Η πρώτη μου ήταν στη μετάβαση του τρίτη γυμνασίου στο Λυκείο. Και αμέ ήταν έτσι λίγο, θυμούμαι λίγο έτσι πιο διαφορετικά τα πράγματα, γιατί ήμουν σε μια ηλικία, ήταν και οι πρώτες μου εμπειρίες, ας πούμε, να πρέπει να χειρουργηθώ. Έμεινες καμίνες στο νοσοκομείο, έμπαινα έφτιανα για πολλούς μήνες, δηλαδή από το Γενάρη, ας πούμε, μπορεί να ξεκινούσαν εξάρσεις. Κατέληγε να έρχεται το καλοκαίρι και κάθε εβδομάδα πρέπει να μείνω 4-5 μέρες μες στο νοσοκομείο. Στέλναμε σπίτι μια μέρα και η επόμενη ξαναπαίρνω. Άρα ήταν και, πώς να το πω, ήταν και χρονοβόρο και πολλά έντορο. Φαντάζομαι και η πόνη ήταν. Η πόνη, εντάξει, σε μια φάση... Σταματήσας. Δεν σταματούσα, πάντα μόνη η πόνη, αλλά ναι, ενώ σε μια φάση συνηθίζαν πόνο, είχε φορές που εκρύφκουν να μην με δει κάποιος ότι πονώ, γιατί μπορούσα να το αντιμετωπίσω, ας πούμε. Δεν ήθελε να ρίξεις τον εγωισμό σου, ρε φίλε. Επάνω και τα έξω μου και γενικά και με τις παρέες μου, αλλά προσπάθουν τον πόνο μου να το δείχνω σπίτι, δηλαδή μπορεί να στέκουν και αμέσως, να σφίγγουν, αλλά δεν ήθελα να δείξω κάποιον ότι είμαι βάρετος ή ότι πονώ ή ότι παίρνω άσχημα. Και επειδή είναι κάτι αόρατο, είναι κάτι που μπορεί να το δει ο άλλος, η μάχη ήταν πάντα εσωτερική, δηλαδή δεν μπορούσα κάποιου της ηλικίας μου να το εξηγήσω, να μπουν η πάθηση και να την καταλάβει, γιατί δεν ήξερα ούτε εγώ τι ήταν, ας πούμε. Και το πράγμα συγκεκριμένα πάνω στο κορμί σου, επειδή λέτε μου είναι εύκολο να το δει κάποιος, πώς το διακρίνει, ενώ σε πού είναι? Γενικότερα χτυπάει σε διαφορετικά σημεία οι Crohn's. Εμένα στην ένωση του λεπτού με του χοντρού εντερού το πρόβλημα, το κυριότερο. Αλλά να πούμε και δάμε ότι η νόσος Crohn δεν αφορά, γιατί πολλοί νομίζουν ότι αφορά μόνο το εντερό. Η Crohn's μπορεί να σου χτυπήσει στο σώμα, στα μάτια, στα δόντια, κόκκαλα και αρθρώσεις. Σε διαφορετική αντιμετώπιση φαντάζομαι. Ναι. Εσύ ποιαν έχεις? Εγώ είχα πάντα που μωρών πάλι πρόβλημα με τα δόντια, αρθρώσεις κόκκαλα, δερματικά. Το μόνο που είμαι ευχαριστημένος και το ξέρω το Θεό που έχω έτσι πρόβλημα είναι τα μάτια. Δηλαδή, το μόνο σημείο που επηρεάζει. Και πάνω σου φαντάζομαι έχεις κάποιον πράγμα που είναι εγχειρήσεις, φαντάζομαι έχεις κάποιον σακούλα, πώς λέγεται το... Σακούλα ήρθε πολλά πρόσφατα. Γενικά ήταν ένα πράγμα που έπαιζε από την πρώτη μου εγχείρηση. Ήταν ο μεγαλύτερος μου εφιάλτης, δηλαδή δεν μπορούσα να φανταστώ τον εαυτό μου στο 15 να βάλω μια σακούλα και να προσποιούμε ότι είναι όλα οκ. Δεν σκέφτομαι, ας πούμε, το καλοκαίρι μου να πάμε στο θάλασσα, να με θωρούν, να με δαχτυλοδείχνουν. Δεν ήθελα να μπω σε το τρυπάκι, παρόλο που η γυναίκα μου ήδη ήταν, ας πούμε, σχισμένη και φαίνεται εξωτερικά ότι άλλαξε ο χώρος τσάμε. Και το πράγμα, ας πούμε, sorry αν σε φέρνω σε κάποιες δυσκολίες, αλλά έχει κάποιους που τα αντιμετωπίζουν πολλά πιο διαφορετικά από ότι εσύ που μπορεί να το συζητήσουμε ύστερα. Τώρα πρώτα απ' όλα μπορεί να πει ενώ σου είσαι εντάξει να πάει στη θάλασσα, είσαι άνετος, κόφτεις, εσύ σε κόφτει με το θέμα της σακούλας, είναι τέλος το αντιμετωπίζεις. Γενικά, πλέον έφτασα σε μια ηλικία μετά από τα ούλα που πέρασα που δεν με ενδιαφέρει τι να πει ο άλλος για μένα. Ενώ σου να ασχοληθώ με τον να πούν να πούν. Και από τον καιρό που όλα τη σακούλα μπορώ να πω ότι απέκτησα χίλιες φορές παραπάνω αυτοπεποίθηση από ότι πριν χωρίς τη σακούλα.
Και στην παραλία, ας πούμε, πάνε ούτε χωρίς κάλυψη, ούτε χωρίς κάτι. Θεωρούνται πολλά normal, δηλαδή. Άρα μεγαλύτερος σου φόβος ή σου μεγαλύτερη δύναμη και αυτοεπίθεση. Ακριβώς, αλλά τούτο χτίστηκε με πάρα πολλούς αγώνες, πολλές μέρες κλεισμένος. Καταλαβαίνω. Και πολλά εκατονετικό, απλά πολλοί άνθρωποι, γιατί καλή ώρα και εγώ που είχα το ατύχημα και είχα τα εγκάβματα και ξέρεις, εν τον που λες και εσύ, ακόμα και εγώ θέλω τον εαυτό μου να γυρίζω και να μην με ενδιαφέρει τι να πει άλλος. Είχε φοράς που είναι οι πρώτες μέρες που έφτια από το νοσοκομείο που τη ΜΕΘ, θυμούμουν τον εαυτό μου να πάνω γύρω με το αυτοκίνητο τη νύχτα, γιατί έκανα τη νύχτα μέρα, και να κατεβαίνω σε καφέ, ας πούμε, και να είμαι με την κουκούλα, δηλαδή και όταν διανεμικό, και αν καταλέγα κάποιος μου έμπαινε να τύχει ποιος να γίνεται, γιατί ήμουν τις πρώτες μέρες και δεν ήθελα να δείξω κάποιου πώς να το πείσω, γιατί ξέρεις, η εμφάνιση δεν ήταν πολύ δεκτική και μόλις ξεκινάς και παίρνεις τα πάνω σου και ξεκινάς και βρίσκεις τα πόθηκια σου, ξέρεις, βρίσκεις τα τόσα, δεν που επιλέγω εγώ, ας πούμε, ευκαιρνώ από ξέρω και να ντρέπομαι για τον που είμαι και σκέφτεσαι διαφορετικά, γιατί πάντα και τον που παρατήρησα είναι ότι πάντα μες στα κακά βρίσκεις το καλό για να μπορείς να συνεχίσεις και έχεις τη δύναμη να δώσεις και δύναμη το γύρω σου, δηλαδή εγώ χαίρομαι που κάνω τα podcast, γιατί χαίρομαι από τους ανθρώπους που πέρασαν καταστάσεις και δεν το πήραν αρνητικά και πήραν μόνο τα θετικά και δεν έμειναν ποτέ άντε ρε αφού έγινε και τούτο ας τα πάρει ούλα το ποτάμι. Και χαίρομαι που βρίσκω έτσι ανθρώπους και έρχομαι κοντά τους και συναναστρέφομαι γιατί δεν καταλάβεις πόση δύναμη διούμε γιατί βρίσκω κόσμο και βρίσκεις και εσύ φαντάζομαι που λέω ρε ας πούμε καλά και μπορείς και κάνεις τα πράγματα ούλα ρε καλά και μπορείς ναι αλλά η απάντηση πάντα πια μου είναι ούλα δάμε. Ας πούμε εκείνο νομίζω είναι η πιο σημαντική λέξη που μπορεί να πει και το άλλο για να το βοηθήσεις. Θεωρείς ότι ο Θεός, επειδή να τα πω και ύστερα, θεωρείς ότι ο Θεός μες τούτην ούλην της στάδια δεδομένων των 17-18 χρόνων έπαιξε ρόλο, θεωρείς ότι είχε κάποιο μονοπάτι να σε καθοδηγήσει γιατί πολλοί παίρνουν το και αρνητικά και παίρνουν το και θετικά. Ενώ σου άλλους που γυρίσκονται πιο θρήσκοι, άλλοι γυρίσκονται το άκρος αντίθετο. Εσύ τι θεωρείς για το θέμα? Γενικά τα χρόνια υπήρξαν φορές που και εγώ είχα τις αμφιβολίες μου, δηλαδή περνώντας κάποια πράγματα λαλείς τώρα ποιο έφτεξα ας πούμε ή γιατί εμένα, γιατί εγώ να είμαι σε αυτή τη θέση. Γιατί πάνε στο σχολείο ας πούμε πριν 15 χρόνια και ήσουν ένας στους 400 ας πούμε, δεν είχε πολλούς που να έχουν θέματα υγείας ή θέματα αντιμετώπισης κάποιου προβλήματος που να τους δυσκολεύκε. Και σε πολλές φάσεις της ζωής μου έπια τον εαυτό μου να τα βάλω και με τον Θεό και να παραγωνιούμε και να λαλώ διάφορα πράγματα. Στην πορεία όμως δείχνε μου μηνύματα για μένα. Εγώ τα έλαμβανα έτσι, μπορεί κάποιος να τα κλάβει κάπως αγιώς. Πολλές φορές ήταν η πηγή δύναμης μου και όποτε ζήτησα μια απάντηση πάντα έρχετουν. Όποτε ζήτησα δύναμη πάντα έρχετουν, πάντα ίδια μου πράγματα να αντιμετωπίσω για να πιάσουν τη δύναμη. Γιατί πρέπει να προσέχεις και να που ζητάς γενικά. Αν ζητήσεις δύναμη, δεν και μια μέρα να ξυπνήσεις και να είσαι δυνατός. Μέσα από εμπειρίες, μέσα από προβλήματα διαμορφώνεις το χαρακτήρα σου. Οπότε γενικά πάντα για πολλά χρόνια ζητούν υπομονή και δύναμη. Και για να τα δημιουργήσω τα δυο, έπρεπε να περάσω από τα όλα τα πράγματα που πέρασω. Έτσι πιστεύω. Άρα δοκιμασίες που μας τις βάλει και εγώ πιστεύω ότι τα πράγματα δεν είναι τυχαία. Θεωρώ και εγώ ότι ο Θεός έχει τον καθέναν το δικό του κομμάτι που πρέπει να το περπατήσει και να το κουβαλήσει. Επομένως η πίστη είναι ένα από τα πιο μεγάλα θέματα που ακόμα και στο 2026 συζητούμε τα αυτονόητα που πληγώνει με. Επειδή και εγώ πρόσφατα πριν ένα χρόνο πια στο Άγιον Όρος και αν θέλεις θωρείς πράγματα, θέλεις δεν θωρείς πράγματα. Ήταν μετά και εγώ που το ατύχημα μου ήθελα να πάω και πήγα με τους καλύτερους μου φίλους και πήγα έτσι πάνω και είδες πράγματα που μπορεί να μην αν ήθελε κάποιος ήταν να τα δει. Και έχει πολλούς που εμπιστεύουν. Δικαίωμα του καθένου να κάνουμε ό,τι θέλει εννοείται το πράγμα. Απλά θεωρώ ότι εάν και εφόσον είπα το διαφορετικά, η μάμμα μου πάντα λέει μου μια κουβέντα. Αφήνε και λέει του Θεού. Γιατί μου το λένε το πράγμα, οι αρνητικές σκέψεις, οι αρνητικοί άνθρωποι, η αρνητική οικογένεια. Ξέρεις, έχει πολλούς που θέλουν το άλλο σου και ζηλεύουν τη δυναμικότητα σου και το χαρακτήρα σου. Ακόμα και από αγάπη. Ακόμα και από αγάπη, ναι.
Και πολλές φορές εγώ απομάκρυνα ακόμα και οικογένεια και φίλους λόγω της αρνητικότητας του και γιατί ήταν πάντα αρνητικοί σε θέματα τα οποία μπορούσαν να γίνουν αλλά ποτέ έδωσαν τη θετική πλευρά και μόνο την αρνητική. Επομένως είναι πολύ σημαντικό και ο τρόπος σκέψης κάποιου ανθρώπου γιατί το personal growth ξεκινά από σέναν και από τους άλλους γιατί πλέον επιδιώκουμε από τον καθένα αλλά ποτέ από τον εαυτό μας όσο στα σωματικά όσο και στα ψυχικά θέματα γιατί εσύ προσωπικά που μου λαλείς τώρα έχεις κρίσεις πανικού και το σύνδρομο Crohn πλάς ότι είσαι και το ενδεχόμενο του την αντιμετώπιση του κόσμου όπως πλήστοι που πέρασαν παρόμοια μαζί μας. Γιατί είναι τα τρία που σήμερα θεωρώ και που τα πιο σημαντικά και τα πιο σοβαρά ενώ ότι ο κόσμος δεν αντιλαμβάνεται ποτέ τη σοβαρότητα γιατί δεν βάλει τον εαυτό του σε αυτήν την κατάσταση που είναι έτσι ξανά πάω πίσω στη λέξη είναι στην αίσθηση. Επομένως θεωρώ ότι πρέπει να αναθεωρούμε πολλά πράγματα στη ζωή μας και να τα εκτιμούμε γιατί εσύ πιστεύεις δεν έχει χειρότερος που σένα στην χειρότερος που σένα. Δεν θεωρείς ότι έχει και χειρότερα πράγματα που περάσαμε εμείς. Γενικά, τα χρόνια μες στα νοσοκομεία που έζησα τα πάρα πολλά, ήταν πολλά τα μαθηκιά μου. Ήταν μωρά να φεύγουν στο διπλανό δωμάτιο, στο διπλανό κρεβάτι, πιο μικρά σε ηλικία από μένα, με πολλά χειρότερες παθήσεις. Είδα μανάδες να κλαίνουν τα μωρά τους, που δεν καταφέραν να νικήσουν τη μάχη τους. Και πάντα έμπαιρνα στο τρυπάκι και σκέφτομαι ρε εσύ στην υγεία σου, εντάξει μπορεί να κάνεις 4-5 μήνες νοσηλείας, να είσαι μέσα σε ένα δωμάτιο μόνος σου, υπεραναλύσεις μας κάποια πράγματα, αλλά στην πορεία λέω εσύ αύριο μεθαύριο να το νικήσεις, να πάει σπίτι σου, να το καταφέρεις. Έχει άλλους που δεν θα καταφέρουν ποτέ να βγουν από τα μέσα, δεν θα έχουν ποτέ την ευκαιρία να πολεμήσουν για να ζήσουν, γιατί κάποιες παθήσεις, κάποιες νόσες έρχονται και δεν μπορείς να τις παλέψεις δυστυχώς, όσον και να θέλεις. Ή μπορεί να τις παλέψεις και να μην τα καταφέρεις. Για εκείνους που λαλούσιν μπορεί να πεθάνουν τα μωρά τους, μπορεί και αν μπορεί. Και ύστερα σύρνοντας και στο Θεό, πιστεύεις ότι και για εκείνους ξεκινά έναν ταξίδι κάτι διαφορετικό ή λαλούσιν μα γιατί πάντα πιάνει τους καλούς ο Θεός, γιατί το ένα, γιατί ξέρεις πάντα βάλουν και το γιατί αλλά ποτέ και μπορούμε να μπω στη θέση του γιατί δεν είχαμε έτσι απώλεια. Αλλά τι είναι να πεις ας πούμε για το θέμα. Έχει πολλούς ανθρώπους που λόγω πονεί ο άλλος, άμα χάσεις κάποιο δικό σου, ειδικά από έτσι πράγματα και ειδικά να είναι μωρά, αποδυναμώνεται η πίστη σου, αλλά και να τεστάρεις σαν άνθρωπος. Εγώ θα λέω ας πούμε ότι γιατί αγιά μπορεί τώρα ας πούμε όχι, αλλά πιστεύω το κάθε πράγμα έρχεται στη ζωή για να μας διδάξει κάποια πράγματα και είτε έρχεται μέσα από εμάς είτε από άλλους. Οπότε εκείνον των μωρών που ήταν να πεθανισκεί δίπλα μου, ας πούμε, εδώ και μου τρομερή δύναμη και θέληση να αλλάξω το mindset μου που ήρθα πίσω στην Κύπρο, για την Αγγλία που χειρουργούν τα πρώτα δύο χειρουργία. Και ήταν κάτι, ας πούμε, που να το θυμώ μια ζωή, την ανακοίνωση, ας πούμε, ότι πεθάνε το μωρό και την μάνα που έκλαινε και έφευκε μου στο δωμάτιο. Είναι τραγικά πράγματα και ας πούμε, εγώ θέλω την μάνα μου κάθε δίπλα μου και αύριο να είμαι σπίτι μου σε έναν μήνα σε σκέφτομαι. Πλέον και με την τεχνολογία θέλω και εγώ βίντεο ας πούμε που έχει άλλον ας πούμε που θεωρούμε σε οικοδομές που ήταν ο άλλος δίπλα του ράσι που λαλούμε και είναι θωρέ και ας πούμε είχε μια δουλειά τα χάνα πιάνει ο σάκο και θα βάλει έναν τόπο και είναι θωρέ και είχε καθορίσει από δίπλα του. Οι βίντεο που θωρώ που και Ολυμπιονίκες και άτομα που ασχολούνται με αθλητισμό που μπορούν παράλληλοι και να κάνουν αθλητισμό και να είναι πρωταθλητές σε εμάς. Θωρώ ανθρώπους που εγκομμένα από θκιά σέρκα και κολυμπούσι. Θωρώ ανθρώπους οι οποίοι παίρνουν τόσα πολλά που ποτέ δεν τα παρατήσασαν και προσπαθώ να καταλάβω ρε πέλε, τέλος με ποιον τρόπο ρε, τι τους διάγει τη θέληση, εγώ πιστεύω είναι η θέληση της ζωής. Και τον που μου λέει πάλι με μαμά μου είναι ότι έδωκες μου τούτα που μου έδωκες, δώσ' μου και τη δύναμη να ανταπεξέλθω. Και είναι πράγματα που ξέρεις, φαντάζομαι με την οικογένεια σου, εσύ δέθηκες διαφορετικά τα τελευταία τα χρόνια, πήγαν την περισσότερη πράγμα μαζί, είναι τέλος το είδες εσύ που είναι πλευρά σου, με την οικογένεια σου, τους οικείους σου. Εντάξει. Τα αρχικά χρόνια ήταν δύσκολα, ώσπου να το συνηθίσουμε όλοι. Στα χρόνια μας που απολυνήθηκαν οι νοσηλείες και τα χειρουργεία κτλ. Άρχισα να σκέφτομαι ότι έχω άλλο πιο μικρές αδερφές μεταξύ. Ποιες είναι? Η Μιχαήλα και η Κυριακή.
Έχουμε 2 χρόνια ο καθένας μεταξύ μας ηλικιακά. Αλλά είχε πολλές φορές που έπρεπε να στερηθούν είτε την μάμα τους είτε τον παπά τους, που κοντά τους και να κοντά με εμένα. Και καμιά φορά σκέφτεσαι γιατί τούτα ούλα είναι και τυχαία κύριες στιγμές. Μπορεί να ήταν γιορτές, μπορεί να ήταν Χριστούγεννα, μπορεί να ήταν Πάσχα. Και κλεισμένος με τσιν το δωμάτιο, ας πούμε, σκέφτεσαι ότι τώρα τσιν τα μωρά στερούνται τη μάμα τους, τα μαζί μου, μπορεί να μείνεις κανένα μήνα μέσα νοσηλεία. Η πιο μεγάλη μου νοσηλεία ήταν 5 μήνες, ας πούμε, σε ένα δωμάτιο. Τότε που δεν υπήρχε ίντερνετ, δεν υπήρχε 4G, δεν υπήρχε τίποτε. Και το έκλεινε με 4 στην κουτσινά. Και έμπαινα σε τα μονοπάτια που σκέφτομαι, ας πούμε, στερώ τον αδερφό μου, την μάνα μου και τον παπά μου. Στεναχωρκούνταν και εκείνες που με βλέπαν σε μια κατάσταση που δεν μπορούσαν να κάνουν κάτι, δεν ήταν στα χέρια τους, ας πούμε. Τέλος το περνάς είναι η Μιχαήλα και η Κυριακή. Ήταν πάντα υποστηριχτικές, πάντα περιμέναμε, πάντα ήταν δίπλα μου. Θυμούμαι συγκεκριμένα τη δεύτερη φορά στο δεύτερο μου χειρουργείο που ήμουν 17 χρονών. Πολλές φορές που κλείνουμε μες στην καμάρι και δεν μπορούσα να ταράξω από τους πόνους, έρχεται η Κυριακή και κάτω μου το χέρι μου, έλεγαν της δώσ' μου δύναμη, κράνει μου το σφιχτά το χέρι μου. Γενικά ήταν πολλά υποστηρικτικές, προσαρμοστήκαν και γίνες πολλά εύκολα. Προσαρμοστήκα στη ζωή και στα θέλω της οικογένειας με βάση τα προβλήματα. Και όλοι μαζί πιάνναμε δύναμη ο ένας από τον άλλο για να μπορούμε να συνεχίσουμε ενωμένοι όλοι μαζί. Έχουμε 2 αδερφές, μια μάνα και έναν παπά που ένας ο παπάς σου εντάλλως ήταν σε τούτον όλο. Ο παπάς μου, εντάξει, είναι ένας ευαίσθητος άνθρωπος γενικά. Για πολλά χρόνια, εντάξει, επειδή η μάνα μου είχε και εκείνη την νόσο, ήταν πιο εύκολο να κατανοήσει κάποια πράγματα. Ο παπάς σου γνώριζε τέλος πάντων. Ήταν παρόν, αλλά επειδή δούλευε θέμας για να μπορούμε να συντηρηθούμε, προτιμούν παραπάνω φορές να ήταν κοντά μου η μάνα μου και περισσότερες φορές θέλει και ο παπάς να έρθει να κάτσει για μένα, να δείξει ότι είναι παρόν, ότι είναι μόνο δουλεύω μόνο, ξέρω εγώ. Αλλά στο ό,τι αφορά την νόσο ήταν περισσότερο με τη μάνα μου γιατί ήταν πιο κοντά οι ζωές μας, ας πούμε, τις υπτώσεις. Πολλά σημαντικό γιατί είναι το μούλα πολλές φορές που μπράβουν και μαμόθρευτον είτε οι φίλοι είτε κτλ. Δεν είναι το θέμα μαμόθρευτος, το θέμα είναι ότι άμα ζήσεις καταστάσεις με την οικογένεια σου, συγκεκριμένα με την μάμα σου που σε γέννησε και περνάτε το ταξινίλον και καταλαβαίνει τον πόνο σου και εσένα καταλαβαίνει απόλυτα γιατί είσαι το και εκείνη, ταυτίζεσαι ρε. Και θεωρώ το και εγώ ας πούμε που καταλάβω ότι λαλούς σε μαμόθρευτο, δεν είμαι μαμόθρευτο, απλά στις καταστάσεις και η μαμά μου ήταν βράχος σε ούλα και αμέ και έπαιρνε και τον λόγο ακόμα για να σε υπερασπιστεί και βάλεν και το είναι της ας πούμε για το γιον της και γενικά για την οικογένεια της, αλλά στο παροστάδιο δεν είναι σε πολλά παραπάνω. Γέννησες σε, βιώνει και ζει τον πόνο εσύ ακριβώς σε εκείνον και ας πούμε θεωρείς την εξέλιξη το πώς δεν είναι στο και μπορεί να μιλάς με η μάμα σου σαν πότσο είναι ο πιο καλός άνθρωπος. Ναι, εννοείται γιατί φίλε σκέφτομαι να περνά μια μάνα τα πράγματα, ας πούμε εμένα η μάνα μου διαγνώστηκε με θηροειδή μετά που έκρουσα ας πούμε. Μετά που λένε καιρόν θωρές την ότι ξέρεις ήταν τα μαγιά της, ευκαιρνε την μετά τραυματικό στρες. Σκέφτομαι να ζεις το πράγμα, να έχεις και την ίδια νοσό και σκέφτομαι και να το περνάς σε μια οικογένεια και να έχεις και δύο αρφάδες που λαλείς εστερίζεστε η μάμα και τον παπάν τους. Δηλαδή σκέφτομαι πόσο είναι δυνάμος σε την οικογένεια και ξέρεις, εμπαράσιμο, απλά δεν θέλεις την αναγνώριση, φτάνει που ξέρεις εσύ και ο ένας βοηθά τον άλλο. Τη Μιχάλα Νιγκεράκη ξέρω σε εντάξει, απλά θέλω να συναφέρουμε. Πιο δυναμικές πολλά, δεν ξέρω, που η μάμα σου πειράσει. Γενικά είμαστε όλοι έτσι. Ναι. Πολλά δυναμικές και ξέρω και αρέσκουν που έχουν και αρχές και τρόπους και ξέρουμε που αν ξέρεις, είναι εύκολο πράγμα γιατί έχει που ακόμα και στην ίδια σου την οικογένεια ζηλεύκους γιατί εκείνον και όχι εμένα, γιατί να μου ξέρεις, έχει πάρα πολλά που είναι διάφορα πλέον. Πολλά σημαντικό σε μια οικογένεια το θέμα και χαίρομαι που σας έφεραν και πιο κοντά και γίνετε και όλοι πιο δυναμικοί και μάθετε να τα σε δύσκολες καταστάσεις. Επομένως, για να κλείσουμε το κομμάτι του Crown, τι θα ήθελες να πεις σε τούτους που παίρνουν το πράγμα? Γενικά να έχουν δύναμη, να προσπαθούν να βελτιώσουν τη ζωή τους όσο γίνεται στο θέμα διατροφής και lifestyle.
Όχι πολλές καταχρήσεις. Οι καταχρήσεις γενικά κάνουν καλό, είτε φαΐν, είτε αλκοόλ, είτε τσιγάρο. Να μην φοβούνται, γενικά να εμπιστεύονται τους γιατρούς τους, αν νιώθουν έτσι ότι είναι εμπιστοί, ας πούμε. Εγώ γενικά ήβρα γιατρούς που βοηθήσα, νιώθω τους πλέον σαν τη μάνα μου γιατρός μου, ας πούμε, γιατρός ή καλή. Άμα φτάσουμε σε ένα σημείο και θέλουμε χειρουργείο να μην το βάλουμε κάτω, είτε χειρουργείο για σακουλάκι, είτε χειρουργείο για αφαίρεση του προβλήματος του τοπικού. Είναι πράγματα που ενάρτουν στη ζωή, μπορεί και να μην έρθουν, αλλά αν έρθουν, αντιμετωπίζουμε τα σαν ένα μεγάλο μάθημα και για εμάς, και για δύναμη, και για υπομονή, αλλά και για τους υπόλοιπους που δίπλα μας και ακολουθούν μας. Κάλυψες το φουλ, μπορώ να πω. Πολλά σημαντικά το που είπες. Θα ήθελε να σου το άτομο που αν είσαι κάποιος έτσι θα ήθελε να επευθεθεί σε εσένα και να σε ρωτήσει και να τον βοηθήσεις με όποιον τρόπο μπορείς. Θα ήθελε να γίνει το πράγμα ή... Γιατί το πράγμα που κάνουμε το. Το αν είσαι ανοιχτός που είναι εγώ, κάναμε και άλλους podcast που είπα τους παιδιά, είμαστε ανοιχτά σε θέμα bullying, σε θέμα που κάποιο πρόβλημα μπορούν να... Θα ήθελε να σου γίνει το άτομο. Γενικά κάνουμε το πράγμα, δηλαδή αρέσκει μου να βοηθώ και είναι ο λόγος που ξεκίνησα το δεύτερο μου το λογαριασμό στο Instagram. Το οποίο είναι? Το Crown Warrior. Και που ανεβάζω ας πούμε πράγματα που κάνουμε τώρα με την γυμναστική και τα λοιπά, την προσπάθεια. Ήδη λαμβάνουν το πράγμα και η κινητήριος δύναμη ήταν ότι ο κόσμος ζήταν το πράγμα. Έβρισκα κόσμο είτε στο γυμναστήριο είτε έξω. Γονείς παιδιών που τώρα ανακαλύψαν ότι έχουν και γίνει παρόμοια προβλήματα και κάνουν με ερωτήσεις και γενικότερα. Οπότε αρέσκει μου, δηλαδή να μου αρέσκει κάποιος που έχει κάποιες απορίες να μου στείλει ένα μήνυμα να τις μιλήσουμε. Φυσικά σε αυτήν την περίπτωση ο καλύτερος γιατρός της πάθησης του είναι ο εαυτός σου. Δηλαδή εσύ ξέρεις καλύτερα τον εαυτό σου, ακόμα και ένας γιατρός να σου πει πράγματα τα οποία αφορούν φαρμακευτικές αγωγές κτλ. Αλλά ο καλύτερος γιατρός είναι ο παθόν στην νοσοκρότο. Όταν μου αρέσει και πολλά πάνω σου που μιλούμε τώρα έτσι λίγο το με πόση ψυχραιμία και πόσο clear head έκαμε το πράγμα μια σταδιοδρομία και δημιούργησες και το δεύτερο σου account, το Cold Warrior είπαμε. Crown Warrior, sorry. Και είναι πάρα πολλά σημαντικό. Φαντάζομαι το γυμναστήριο και γενικά πήγαμε και bodybuilding. Lifestyle bodybuilding. Πώς σε βοήθησες στο Crohn σύνδρομο και στη σταδιοδρομία σου, πόσα χρόνια ασχολείσαι με τον αθλητισμό? Που πάντα που μωρό, ήμουν αθλητής, κολύμπηθης, άρεσκε μου ήταν το άκο τότε, παίζαμε διάφορα αθλήματα. Στην πορεία μετά ξεκίνησα το ποδόσφαιρο για κάποια χρόνια. Στο πρώτο χειρουργείο και μετά αρκετά λίγο ευκάλλει μου τον αθλητισμό, δηλαδή στην πρώτη ηλικίου σχεδόν σταμάτησα τα πάντα και για λόγους ότι φοβούμουν να κάνω εκείνο, φοβούμουν να κάνω το άλλο και κάπου εστίχησε μου το πράγμα γιατί ξεκίνησα να πηγαίνω σε λάθος δρόμους, να ακολουθώ λάθος δρόμους. Όπως, αν θέλει να μας πεις. Αλκοόλ, καταχρήσεις, το τσιγάρων, πολλές εξόδους, άσκοπες, απλά να περνώ ωραία. Θέλω να ξεφύγει που την πραγματικότητα με false evidence. Ήθελα να βρίσω τη ζωή βασικά. Είχα το mindset ότι έχασα τόσα πράγματα τους μήνες ούλους, μπορώ να τα προλάβεις ας πούμε, ενώ τη ζωή δεν και μπορείς να την φτάσεις, είναι εκείνη που σε φτάνει εσένα. Και στην πορεία, μετά το τελευταίο μου χειρουργείο, πήρα μια απόφαση, επειδή ξεκίνησα με το δεύτερο χειρουργείο στο ένα μήνα, ξεκίνησα να κάνω κάποιες προπονήσεις, να σωματωθώ πάλι στο κλίμα του αθλητισμού. Ξεκίνησα με τον boxing, μετά έκανα λίγο MMA μόνο για μένα, ας πούμε, όχι για κάτι παραπάνω. Και μετά την ενδυνάμωση, ας πούμε, που έκανα κάποιους μήνες, ήθελα να δω κάποια αποτελέσματα στον εαυτό μου που δεν τα βλέπα. Και πήρα μια απόφαση, μίλησα με τον προπονητή μου, τον Χρήστου, που είναι επαγγελματίας με κάρτα προς το θέμα bodybuilding. Και επειδή ήθελα κάποιον να ξέρει, που να τον ξέρω, να μπορώ να μιλώ μαζί του, σαν τον μέντορα μου, να μην είναι μόνο ο προπονητής μου. Και επειδή τον Ανδρέα με ξέρω τον πιο παγιά, πήρα την απόφαση, μιλήσαμε, συμφωνήσαμε ότι έτσι και έτσι έχουν τα πράγματα και ξεκινήσαμε τη συνεργασία μας τον Ιούνιο στον bodybuilding. Άρα πάτε για ένα χρόνο τώρα? Είμαστε στους 9 μήνες, είμαστε σχεδόν στο ένα χρόνο. Και σχέσεις με τον Αντρίου?
προπονητής μου, η σχέση μας είναι πάρα πολύ καλή. Γενικά ξέρει πώς να με αντιμετωπίσει. Γιατί δεν περιμένω κάποιον να μου χαϊδεύει τα αυτιά και μόνο να μου λέει «Έσασες και έστρωσε το κορμί σου και πάμε καλά». Όποτε να κάνω φάουλ, να μου την πει, όποτε να κάνω κάτι λάθος να με βοηθήσει, να προσπαθήσει να με κατατοπίσει, να με βάλει στο σωστό μονοπάτι να μάθει ότι φεύγω, γιατί κάνεις κάτι δεν σημαίνει ότι είσαι τέλειος, ούτε να το κάνεις τέλεια. Δεν είμαι ούτε προπονητής, ούτε γυμναστής, ούτε τίποτε, ακολούθησα το πράγμα για μένα. Και ευχαριστώ τον πάρα πολλά που με ανέχετε, γιατί είμαι και λίγο, όπως είπα πριν, είμαι λίγο λαμπάλατος, αρέσκει μου να κάνω διαφορά. Πάντα είναι για μένα και πάντα να προσπαθήσει να με βάλει στο σωστό mindset και να με πουσάρει να συνεχίσω να βρω τα limits μου. Πρώτα απ' όλα, εγώ τον Άντριου δεν τον ξέρω προσωπικά. Το βλέπω συχνά μπορώ να πω, επειδή και μες στη δουλειά μου περπατά συνέχεια και θεωρώ τον και ώρες που περπατώ και με περιπάτω με το σκύλο μου και χαιρετώ τον και ξέρει με. Ούτε καταλάβει ποτέ ποιος είμαι ή τι κάνω. Θεωρώ ότι είναι ένας γυμναστής ο οποίος θέλει να βοηθήσει και θεωρώ το και από τα social media του και θεωρώ το πολλά σημαντικό το ότι έχει ανθρώπους του αθλητισμού που λαμβάνουν άτομα σαν εσένα και βοηθούν τους με τον οποιοδήποτε τρόπο μπορούσαν, γιατί σίγουρα είναι εύκολο πράγμα, γιατί πιάνεις μεγάλη ευθύνη που τη στιγμή που γυμνάζεσαι μαζί του στον χώρο των δικών του, αναλαμβάνεις μια μεγάλη ευθύνη, γιατί έχεις κανονισμούς, έχεις κάποια στάνταρ και εννοείται ότι για εκείνον πρέπει να πιένουν πολλά πράγματα λάθος και πρέπει να είναι λίγο πιο αυστηρός και είναι πολύ κατανοητός. Και χαίρομαι πολλά που είμαι στη σταδιοδρομία στον αθλητισμό το ότι είχες σκαμπανεβάσματα και πάντα ήσουν για μέ και πολέμας. Γιατί όμως είναι το πράγμα, τι σε τράβα να κάνεις το πράγμα. Γενικά είμαι ένας δυναμικός χαρακτήρας θεωρώ, δεν έκανα ποτέ πίσω σε τίποτε. Πάντα τους στόχους μου όσους ήθελα κατάφερα τους έφτασα σε ένα σημείο να κάνω και όπου ήθελα. Ο αθλητισμός ήταν κάτι που πάντα ήταν μες στη ζωή μου, ας πούμε, ασχετά ότι μερικά χρόνια σταματήσα εντελώς για τους λόγους υγείας και το λάθος mindset που είχα. Η παρέα μου είναι όλοι αθλητές, δηλαδή είμαι σε έναν περιβάλλον που περιβάλλεται από αθλητισμό, είτε πολεμικές τέχνες, είτε ποδόσφαιρο, είτε οτιδήποτε άλλο. Και σε μια φάση ένιωσα, εγώ γιατί ας πούμε δεν κάνω τίποτε για μένα και παρατήθηκα ας πούμε σε ένα σημείο. Και σιγά σιγά ξαναμπήκα, ξεχωρήθηκα πλέον τον εαυτό μου ότι να τραυματιστείς, μπορείς να κάνεις το ένα, μπορείς να κάνεις το άλλο. Και στην πορεία αποφάσισα ότι θα φύγω τίποτε να με βάλει κάτω, να συνεχίσω κανονικά την πορεία μου και λόγω του περιβάλλοντος βοηθήθηκα πάρα πολλά στο να εγκληματιστώ ξανά στον αθλητισμό. Και το περιβάλλον σου περιτριγίζεται, είπες μου, από MMA, bodybuilders, γυμναστηριακούς τύπους φανταζούμε. Εντάξει, παραπάνω αθλητές σε πολεμικές τέχνες η παρέα. Αλλά έχω διάφορα άτομα στον κύκλο μου. Θεωρείς ότι ο κύκλος και οι ενέργειες με τα πράγματα που κάνουν, που έχουν να κάνουν με το αθλητισμό και η ψυχολογία, γιατί παίζει και πολύ ρόλο η ψυχολογία, επηρεάσε εσύ? Ναι, γενικά στα χρόνια ήμουν ένα άτομο που όχι άλλασα παρέες, απλά μπορεί να χάνουμε κάποια άτομα και δεν νοούμε κάποια άλλα παραπάνω. Όταν δεν έχεις έναν κλίμα γύρω σου να σε εμπνέει και να σου διαδύναμη να συνεχίσεις, να τους θωρείς να μάχονται και εκείνους, μπαίνεις και εσύ σε έναν κλίμα ότι εντάξει, που τον είμαστε, που τον κάνουμε και δεν μας κόφτει τίποτε. Αλλά επειδή ήταν όλοι αγωνιστές, ήταν όλοι άτομα που πολεμούσαν κυριολεκτικά για εκείνον που ήθελασαν, εμπνέουν και εγώ και λέω γιατί εγώ είμαι έτσι, ας πούμε, δεν είμαι κανένας μιζερός, ούτε δόξα τω Θεώ που έχω σέρκα έχω, μυαλό έχω να σκέφτω για το καλύτερο του εαυτού μου, οπότε πρέπει να ξαναμπώ στο τρυπάκι ότι πλέον συνεχίζουμε, μπαίνουμε και εμείς κανονικά στον αθλητισμό παρόλα τα προβλήματα που έχουμε, αφήνουμε τα πίσω, η ζωή συνεχίζεται και πάμε μπροστά. Είναι πολλά σημαντικό το πράγμα, πάρα πολλά σημαντικό. Καταλάβω το και εγώ, γιατί μόνο μεγαλύτερος σου να απτυχθείς, όχι με χειρότερος σου, ο κύκλος σου για μένα είναι πάρα πολλά σημαντικός. Δεν είναι ότι είναι ανταγωνιστικό, αλλά πάει σε ένα στάδιο, πάει και εσύ πάει κι άλλο, και χτίζεις μια κλίμακα την οποία δεν κάνεις compete με τον άλλον, αλλά είναι ένα challenge
τάχα που σε τραβά προς τα πάνω και μόνο οι παρέες μπορούν να καταλάβουν το πράγμα και οι καλοί φίλοι με όλα τα καλά τα στοιχεία, γιατί και το αστείο, και το τάπωμα, και το σοβαρό, το κάθε πράγμα είναι η ώρα του και είναι πολύ σημαντικό ότι ο κύκλος μας πρέπει να περιλαμβάνεται από έτσι δυναμικούς ανθρώπους που σε καλυτερεύουν, η οικογένεια, οι άνθρωποι γύρω σου, η δουλειά σου, ο περιβάλλον σου, θέλεις αρνητική ενέργεια. Είσαι άτομα που αναγκάστηκες να τα θκιώξεις που τη ζωή σου γιατί δεν ήταν ποτέ δεχτική είτε στο πρόβλημα είτε στην αντιμετώπιση του προβλήματος είτε ήταν αρνητική με τις ιδέες, ακόμα και το Crown Warrior που είσαι τώρα στο Instagram, ναι, είσαι και στο Facebook. Στο Facebook δεν έχω κάποια σελίδα ενεργή. Έχω στο YouTube που να ξεκινήσει κάτι σύντομα με το καλό του. Μακάρι να το πετύχει και μακάρι να μπορώ να συνεργαστούν και μετά από τούτον όπως θέλεις, γιατί συνεργάζομαι με άλλους αθλητές, γιατί θέλω να βγάλω προς τα έξω τα πράγματα. Οκ. Είναι τέλος, είσες τους ανθρώπους κοντά σου? Γενικά είμαι άνθρωπος που θα θκιώξω κανέναν που δίπλα μου και που θέλει να είναι κοντά μου, είτε για μένα να έχει αρνητικά στοιχεία είτε θετικά, εκλαμβάνω και τα θκιώ, δηλαδή δεν μπορώ να τα δεχτώ. Αλλά σίγουρα απομακρύνεσαι από κάποιες τοξικές καταστάσεις, ας πούμε, ή αποφεύγεις να κάνεις πράγματα που δεν θέλεις. Αλλά γενικά ο κύκλος μου πάντα προσαρμόζεται. Γενικά είπα σε πολλά χρόνια δεν δείχνω το πρόβλημα μου. Ακόμα και με την παρέα μου τα τελευταία χρόνια, ας πούμε, που με βλέπασαν και μάθαν και εκείνοι ενταλώς είναι η ζωή με το πράγμα. Γενικά όμως έχω και φίλους, ας πούμε, που δεν θα λάβουν υπόψη ότι έχω κάποιο θέμα. Εν τους κόφτει, αδιάφοροι. Δεν ξέρω ότι θέλεις σημασία, απλά θέλεις να αναγνωρίσεις από τους οικείους. Γενικά δεν αποζητώ αναγνώριση, είμαι γιος που είμαι, γιος που δίπλα μου ξέρει, γιος που είναι δίπλα μου δεν ξέρει και προχωρούμε πάντα με βάση τα δεδομένα που έχουμε μπροστά μας. Και το πρόγραμμα της γυμναστικής σου είναι τέλος πάει. Δευτέρα γκριν, πόσες φορές την εβδομάδα γυμνάζεσαι, πόσες ώρες γυμνάζεσαι, τα γεύματα σου, για κάποιους που θέλουν να ασχοληθούν και να υποταθούσεις στον Άντριου. Είναι τα προγράμμα, κάνουμε και τα γιατρό, εντάξει είμαστε τα πισαλίτικα, και να ξέρουν όλα. Γενικά, αρχικά να πω ότι το bodybuilding είναι ένα ακραίο σπορτ, γενικά είναι κάτι που μπορεί να το ξεκινήσει οποιοσδήποτε ή να μείνει συνεπής σε το οποιοσδήποτε χωρίς να το θέλει. Είναι κοστοβόρο πρώτα απ' όλα, ενώ μόνο η διατροφή ας πούμε στοιχίζει αρκετά λεφτά από μόνη της. Γενικότερα με το γυμναστική και τα λοιπά είναι πιο εύκολο να προσαρμοστεί κάποιος, δηλαδή είναι αν και κάνει bodybuilding για να είτε να βάλει βάρος, είτε να χάσει βάρος, είτε να στήσει το κορμί του όπως θέλει ας πούμε. Εγώ επειδή είμαι και λίγο ακραίος, ήθελα να το κάνω το πράγμα, ήθελα να δοκιμάσω τα limits μου. Τη γυμναστική μας τώρα έχουμε την που το καλοκαίρι 4 περίπου φορές την εβδομάδα. Και 3 rest. Ναι. Είναι μεταξύ, κάνουμε ένα πρόγραμμα upper body, lower body, rest και repeat ξανά. Και ανάλογα με τις μέρες μου μπορώ να το προσαρμόσω, δηλαδή μπορώ να κάνω μια προπόνηση σήμερα, αύριο να μην μπορώ ή να τυχεί κάτι και απλά να κάνω rest, αναπληρώνονται μέσα στην εβδομάδα. Σύνολο περίπου 4 φορές. Και τα γεύματα σου λόγω και του συνδρόμου? Τα γεύματα μου αυτή τη στιγμή είμαι στα 5 γεύματα τη μέρα, είτε rest day είτε training day. Οι θερμίδες προσπαθούμε να τις ανεβάζουμε σιγά σιγά. Ξεκίνησα από τις 2.500 θερμίδες, φτάσαμε στις 4. Το top μου ήταν 4.100. Πήραμε και πάρα πολλές. Άρα επειδή θέλει να βάλεις όγκο τώρα, πόσα κιλά είσαι? Είμαι στα 57 κιλά. 57 κιλά και θέλει να πάεις? Ο στόχος μου είναι τα 70. Άριστη. Οκ, νομίζω ότι πολλά καλά κιλά θεμάτια μπορούν να απτυχθούν και ορομορμήνω. Έχω τώρα γιατί είδα τις φωτογραφίες σου. Εντάξει, γενικά κάνω το για να φτάσω να ξεπεράσω τα όρια μου. Ποτέ δεν ξεπεράσα τα 60 κιλά στη ζωή μου. Ξεπέρασα τα πρώτη φορά τώρα με το πρόγραμμα που κάνουμε. Που είμαι συνεπής και στα φαγιά μου και στις προπονήσεις μου κτλ. Πολλά σημαντικό ρόλο παίζει και ο ύπνος και το να μου κάνεις μες στην καθημερινότητα σου για να γίνουν τα πολλά εφικτά. Αλλά στην πορεία σιγά σιγά χτίζουμε το, αναβαθμιζόμαστε. Προσαρμόζεσαι, αναπτύσσεσαι. Μπράβο. Να αλλάξω να πω οι γυμναστικές μου, οι διατροφές μου, προσαρμοζόμαστε ανάλογα με τις καταστάσεις που έχουμε μπροστά μας. Θεωρείς ότι ο αθλητισμός επηρεάζει σε κάποιον που έχει κάποια σωματικά ή ψυχικά θέματα, επηρεάζει τον προς το καλύτερο, μπορεί να τον βοηθήσει, μπορεί να το αξιοποιήσει σωστά, είτε το θυμό του, είτε
τις ανησυχίες του, ξέρεις, το στρες της ημέρας, να ξεφύγει από την καθημερινότητα. Θεωρώ ότι βοηθά πάρα πολλά. Γενικότερα τα χρόνια που δεν γυμναζόμουν και να ασχολούμαι με αθλητισμό, υπήρχαν πολλές καταπιέσεις, το άγχος αυξημένο, δεν υπήρχε τρόπος να το βγάλει κοινοβουλόν κάπου αλλού, οπότε γύρνας σε σκέψεις, πολλές ώρες με τον αυτό σου να αναλύσεις πράγματα. Τον καιρό που ξεκίνησα τη γυμναστική και ακολουθώ το πρόγραμμα, άλλαξε η ζωή μου 1000%, άλλαξε ο τρόπος σκέψης, άλλαξε την καθημερινότητα μου, πιο πολλή ενέργεια, η αυτοεπίθεση, παίζει πολύ ρόλο και γενικά το κυριότερο πράγμα είναι ότι στη γυμναστική πάει για να βγάλεις και το άγχος και το στρες, κάνεις κάτι για σένα και παίρνεις την δύναμη που χρειάζεσαι για να αντιμετωπίσεις όλα τα υπόλοιπα χωρίς κυριότερα το στρες και το άγχος. Εγώ θεωρώ ότι η γυμναστική μαθαίνεις να ελέγχεις τις ορμές σου, την παρορμητικότητα σου, την ενέργεια σου. Να σε ρωτήσω κάτι και να απαντήσεις ειλικρινά. Μες του τα ούλα τα χρόνια που αντιμετωπίζεις το πράγμα, είχες ποτέ τάσεις αυτοκτονίας? Εντάξει, σίγουρα μπορεί να πέρασε ένας πέμπο νου μου, αλλά όχι σε βαθμό που να μπορεί να το κάνω. Αλλά πέρασε, ναι, οι αρνητικές σκέψεις έπαιζαν άσχημα μηνύματα στο νου σου που λαλείς τώρα να συνεχίσω να το ζω το πράγμα και όλη μου την υπόλοιπη ζωή, τόσα χρόνια που περνώ, ήδη είναι ακραίο, έχει φορές που φτιάχνει και λαλείς έναν αντέχω άλλον, κανεί ας πούμε, και δεν μπορώ να κρύψω ότι είχε φορές που λαλώ Θεέ μου πάρme και να σταματήσω να βαθανίζω τους άλλους και τον εαυτό μου. Ξέρετε γιατί σε ρωτήσα? Επειδή σε ούλα είναι και ο Θεός, είναι και ο Σατανάς, είναι και το καλό, είναι και το λάθος, είναι και το σωστό και είναι και το κακό. Έχει πολλά πράγματα. Γι' αυτό που σε ρωτήσα, γιατί έχουν παρασύ μονοπάθηκια που δεν μπορούν να περπάσουν όλοι και δυστυχώς και κάτι που με λυπεί εμένα και δεν που συζητάζω με κι άλλους είναι το ότι δεν δέχομαι ότι υπάρχουν άτομα της ηλικίας μου και της ηλικίας σου οι οποίοι ήθελαν την αλφα καθοδήγηση, δεν την είχαν, το κράτος ανύπαρκτο, το κράτος δεν συζητά για τις στάσεις αυτοκτονίας, δεν συζητά για αυτούς που αυτοκτονούσαν και δεν τα συζητούμε λόγω της θρησκείας, για μένα είναι λάθος. Πρέπει να έχει τα άτομα που μπορούν να υποταθούν σε εκείνους και να ρωτήσουν και να μάθουν και τι μπορούν να κάνουν και τι όχι, όπως και στα ναρκωτικά, όπως και στο αλκοόλ. Θεωρώ ότι θα πρέπει το κράτος, ακόμα και ο κόσμος, να είναι πιο δεκτικός σε αυτά τα θέματα και να τα λέει τα θέματα, γιατί δεν γίνουν λίγοι δυναμικοί. Δεν γίνουν λίγοι το γυμναστήριο. Μπορεί να μην είναι το γυμναστήριο, μπορεί να είναι μια άλλη πολεμική τέχνη, μπορεί να είναι κάποια άλλη αθλητική δραστηριότητα. Θεωρώ ότι θα πρέπει να υπόνονται τα πράγματα, δεν υπόνονται, θα πρέπει. Θα ήθελα να δω παραπάνω την νεολαία ενεργή σε πολλούς και διάφορους τομείς. Δεν το έχουμε ούτε αυτό, μόνο απαιτήσεις έχουμε προς το παρόν. Και κάτι που θα ήθελα να αλλάξω μέσω των ανθρώπων που συναναστρέφομαι και συνεργάζομαι. Είναι ένα πρόβλημα που μου αρέσει. Αρχικά βαστούτο να συμπληρώσουμε ότι ζούμε σε μια κλειστή κοινωνία, η Κύπρος είναι πολλά μικρά. Μπορεί να γνωρίσεις κόσμο και συγγενείς σου ακόμα και στα 40 ας πούμε. Οι παθήσεις και γενικά οι νόσοι και τα θέματα υγείας ήταν ταμπού μέχρι πρόσφατα στην Κύπρο, ακόμα είναι για κάποιους ανθρώπους. Δηλαδή κάποιοι έχουν ένα πρόβλημα και σημαδεύκονται για όλη τους τη ζωή για εκείνον που έχουν. Και ήταν και ένας από τους λόγους που για πολλά χρόνια έκαναν το μέσα μου και δεν ήθελα να δείχνω οπουδήποτε ας πούμε ότι έχω το πράγμα. Ούτε ότι για να δείξω ότι είμαι αδύναμος κτλ. Απλά θεωρούν το ταμπού και ότι θα το καταλάβει κάποιος. Και επειδή δεν μ' αρέσει να βάλω τα πέλες στον εαυτό μου, αλλά το πράγμα γενικότερα έχει το η κοινωνία μας γενικά με τα θέματα. Το θέμα είναι να που κάνουμε έτσι μπορούμε να εξυπηρετηθούμε μέσω έναν αλληλό βοηθή, γιατί θεωρούμε που τα κόμματα, που τις ομάδες, που το χρώμα, που τη σεξουαλικότητα πλέον, που καθένας μπορεί να κάνουμε ό,τι θέλει, απλά ή αποξηγούν τα δικαιώματα τα δικά σου, πρέπει να δικαιώνουν τα δικά μου. Και πιστεύω το πολλά το πράγμα, γιατί παρεξηγούμαστε πλέον. Το γυμναστήριο που γυμνάζεσαι? Το γυμναστήριο που γυμνάζουμε σε private, στο γυμναστήριο του προπονητή μου, που το έχει κλειστό για αθλητές του. Και ονομάζεται Γιάννη. και ο λόγος?
Γιατί στη Γιάλα προπονούμε καρχαρίες. Που τον προπονητή του που ξεκίνησε τούτο, ότι ουσιαστικά γυμνάζεσαι σε έναν χώρο κλειστό και σαν να ρίξεις καρχαρίες κλειστούς σε μια Γιάλα και παλεύκουν για την επιβίωση τους. Πολλά ωραία το, αρέσκει μου εμένα. Ακούγεται ενδιαφέρον και αρέσκει μου που ξέρω ότι έχει τους χώρους που μπορούν να αποταθούν και σε άτομα μπορούν να τους βοηθήσουν. Θέλω να επενδύσω στον αθλητισμό, ήδη βοηθά αθλητές πάρα πολλούς, είτε από τα social media τα δικά μου, είτε με τα connection που μπορώ να τους βοηθήσω και να υποταθούν. Και αρέσκει μου το πράγμα. Χαίρομαι που έχουμε μια παραγωγή κοινωνία, δεν είναι από όλους, εφικτό να γίνει όμως. Θα το πάρουμε διαφορετικά τώρα, μπορεί να μην συμπεριλαμβάνει, δεν τα πιστεύω και ιδανικά έχεις εσύ και τι απαιτήσεις έχεις που την κοινωνία και την νεολαία σήμερα. Αρχικά, γενικά τα πιστεύω μου είναι κάτι που δεν ήθελα πολλά να συζητώ. Παγιά ας πούμε ήμουν ακραίος, ενώ ζούσα τα πιστεύω μου, διεκδικούσα πράγματα, έφτιανα και στους αγώνες και στα πράγματα πάνω παντού ό,τι είχε να κάνει με την Κύπρο. Αγαπώ πάρα πολλά την Ελλάδα και στα χρόνια ας πούμε τούτο σημάδευκε μας λίγο. Ναι. Γιατί και σαν οπαδός ας πούμε πολλά χρόνια... Ποιας ομάδας? Είμαι με έναν ορθώση. Ναι. Σαν οπαδός ας πούμε πολλά χρόνια θεωρούσα ας πούμε με τα ρούχα του συνδέσμου μόνο να σε διπλασσά σου είναι ταβέλα, φασίστας, είναι το ένα, είναι το άλλο. Και επειδή όπως είπα πριν, δεν αρέσκουν εμένα οι ταβέλες, μια φάση που κρέμασα τα κουτσιά του παδισμού και μετά, αποφάσισα ότι θα ξαναπάρω ταβέλες μπροστά στο όνομα μου. Μπράβο σου. Και φαντάζομαι ότι τα ιδανικά που είναι το πατρία θρησκά έννοια φαντάζομαι και ότι το αντιπροσωπεύει γιατί ακόμα και τον παρεξηγούν το, φασίστας, ρατσιστής και πάει λέγοντας σε μια κατηγορία που μου αρέσκει ούτε εμένα. Μου αρέσκει να το λέω, ούτε δεν είμαι εκείνος που να περπατήσω να το χωμίσει, ξέρω εντός που λέω, ξέρω και ποιος είμαι και ξέρω τι κάνω. Εγώ επειδή κατεβαίνω και υποψήφιος βουλευτής τώρα καλή ώρα, είναι ένα πράγμα που μπορώ να με ρωτήσω και υποψήφιος βουλευτής και είναι τα κομμάτια και ως πεις εσύ ας πούμε να σου πω θεωρώ ότι στερεότυπα και λαθασμένα στερεότυπα και εν τούτες οι ταπέλες που λαλείς γιατί θεωρώ που είπες και για τις ομάδες με τη λογική την δική μου και την αθωότητα τη δική μου θεωρώ ότι που τη στιγμή 3, 4, 5 ομάδες έχουν 5-10 κοινά θεωρώ ότι πρέπει να σκοτώνονται εκτός ή εντός γηπέδου. Για μια μάπα μου εξαρτάται κάπου στους ίδιους, μιλούμε για 90 λεπτά. Το δεύτερο είναι που το κόμμα. Κάποιες ιδεολογίες και κάποια κόμματα, DC, ΛΑΜ, νομίζω ότι έχει κάποιους άλλους με εκείνες ιδεολογίες τώρα στο παροστάδιο, νομίζω είναι που κάνουμε ο Θεμίστοκλες το 10 να μπουν, τέλος πάντων. Θεωρώ ότι το πατριά θρησκεία είναι πρέπει να τους αντιπροσωπεύει όλους γιατί για τον ίδιο που σκομπαλευκούμε και ο πολιτικός υπηρετά τον απλό πολίτη. Τούτον πιστεύω ότι είναι η δουλειά του, το θα πρέπει να κάνει. Όπως θεωρώ ακραίο να κάνουν και να φτιάχνουν να μαλώνουν μες στα πάνες, όπως θεωρώ και ακραίο να τα πελώνονται και να πίνουν μπόξο, ας πούμε, και να θέλεις το καλό του τόπου σου, αλλά να σκοτώνεσαι ακόμα και μπροστά τους και να τους διχοτομάς. Το πράγμα είναι σωστό. Και διαφωνώ κάθετα και συμφωνώ μαζί σου και χαίρομαι που είσαι έτσι νέους, γιατί δεν πρέπει να θωρείς το κόμμα, πρέπει να θωρείς τους ανθρώπους και τι έργο να αποτελούσουν και ποιους βοηθούσουν και γιατί τους βοηθούσουν. Τούτη είναι η απόψη με εμένα, στο παροστάδιο που κατεβαίνω και τώρα που μιλούμε. Δεν έχει το θέμα ποιος είναι να κάνει 5-10 πράγματα πριν την εκλογή του, αλλά ποιος είναι να τα συνεχίσει μετά. Εμπάναν δεξιός, εμπάναν αριστερός, εμπάναν ομόνια, είναι λάθος στερεότυπα και είναι αυτά που μας κόφουν πίσω τα τελευταία χρόνια και τον πάμε και στη συζήτηση μας και μου συμφωνείς. Δεν τέλος τα θωριστούν τα πράγματα όλα. Εντάξει, γενικά θεωρώ ότι πρέπει να έχει ο καθένας να έχει τη δική του λογική σκέψη και κριτική σκέψη. Εν πάεις να ψηφίσεις μόνο επειδή είναι το κόμμα σου, εν πάεις να ψηφίσεις μόνο για την ιδεολογία σου. Μπορεί κάποιος άνθρωπος που μπορεί και να είναι εξάρτητος, μπορεί να είναι και σε άλλο κόμμα, οτιδήποτε, να πιστέψεις στις δυνατότητες του πρώτα απ' όλα. Και εκείνο που είπες και εσύ πρέπει εκείνο που λέει ότι να κάνει να το εφαρμόζει και άμα νιώθεις ότι ο άλλος δεν μπορεί να το εφαρμόσει, χάνει την εμπιστοσύνη μου εμένα προσωπικά.
που τότε που δικαιούμαι να ψηφίσω, πάντα μπορεί ψηφίσω, ποτέ θα φύγω είτε άκυρο, είτε λευκό, είτε να μην πάω. Δεν έχεις άποψη, είναι πολίτης. Πάντα στο χέρι μας το μέλλον μας και καμιά φορά να δεν δοκιμάσεις, να δεις πράγματα, δεν μπορείς να πεις εντάξει, δικός μας ή το κόμμα μου να πάω να το ψηφίσω, ποτέ θα κάνω το πράγμα. Αν δω κάποιον άνθρωπο που θεωρώ αξιέπαινον και ότι εκείνα που λαλεί όντως να τα κάνει και μπορεί να τα κάνει, γιατί όλοι είμαστε καλοί στα λόγια, το θέμα στις πράξεις. Πάντα παίρνω με τον τη σκεπτική και με τούτη είναι να παίρνω και το υπόλοιπο. Για την νεολαία του σήμερα είναι τα απόψη εσείς. Κοίτα, γενικά οι εποχές πάντα αλλάσουν, πάντα υπάρχουν ανισορροπίες μεταξύ των γενεών μεταξύ τους. Εμείς ας πούμε για τους πιο παλιούς ήμασταν η νεολαία που άλλοι ήταν η ζωή μας, άλλοι τρόποι που μεγαλώσαμε κτλ. Η κάθε γενιά πιστεύω με εκείνα που θωρεί, με εκείνα μεγαλώνει και σωματώνεται σε έναν περιβάλλον που δημιουργείται. Η νεολαία τώρα κάποιος εξαρτάται από ποια μερικά να δει στην νεολαία, γιατί έχει και νεολαίους οι οποίοι να ασχοληθούν και με τα γυμναστήρια, με τον αθλητισμό, έχει άλλους που δεν κάνουν τίποτε. Εξαρτάται σε τα κοινωνία και σε τα περιβάλλον μεγαλώνεις πρώτον και κυρίων. Πιστεύω, sorry που σε διακοπτώ, πιστεύω ότι η καταστροφή της κοινωνίας είναι οι εύκολες λύσεις και η αδράνεια. Η αδράνεια και η απραξία. Γιατί το λέω τούτο. Έχουμε έναν πράγμα στα χέρια μας όπως ούλοι μας, το τηλέφωνο, το οποίο διάσου όλες τις εύκολες λύσεις και πολλές προσβατές λύσεις, είτε με το chat, είτε με τον Google και άλλα τόσα πολλά που σαν το chat είναι τον Google. Τέλος πάντων. Ξέρετε τα πάντα. Θεωρώ ότι η τεχνολογία πρέπει να χρησιμοποιείται και να λειτουργεί με έναν τρόπο τον οποίο πρέπει να τη χειρίζεσαι και να σε χειρίζεται. Επομένως, οι μητσοί θέλουν το εύκολο. Απαιτούσιν, αλλά διούσιν. Και το που είπε και άρεσε μου είναι ότι δεν μπορούμε να είμαστε μες στην κοινωνία και να με βοηθάμε άλλοι. Πρέπει ρε κουμπάρε το πράγμα και έχει και όλο. Θεωρώ ότι είναι συνειδητική βοήθεια ένας που τον άλλον και θεωρώ ότι η κοινωνία είναι το απουθωρεί. Και που μου είπες, το απουθωρεί. Ναι, αλλά ποιος τους καθοδηγεί με το απουθωρούσι. Το είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Ότι δεν υπάρχει καθοδήγηση. Δεν υπάρχει καθοδήγηση και δεν υπάρχει σωστός τρόπος για να γίνει καθοδήγηση. Υπάρχει, αλλά δεν έχει πολλούς καλούς πρόεδρους να βοηθήσουν. Θα πρέπει να γίνει που λαλείς η μερίδα του γυμναστηρίου, του αθλητισμού, της γνώσης και των γερών καλών θεμελίων να μπορούσαν να ενταχθούν και να βοηθήσει ο ένας τον άλλον την άλλη πλευρά που είναι σε αδράνεια και στην απραξία. Εάν και εφόσον του τις δυο συνεπάρξουν μαζί και θέλουν να αποτελέσουν, μπορούν να καταφέρουν τα πάντα. Προς το άρα είμαστε στην αδράνεια και στις εύκολες λύσεις. Εν τόν που πέτσε εσύ, δυστυχώς είμαστε η γενιά από γενιά, πέφτουν και τα ποσοστά της, ξέρεις και με τη woke agenda και δεν θέλω να σου το πω, τα κόμματα που τους διχοτομούσουν και βάλουν ακόμα και τις μάπες και όπως συζητάμε πριν, τούτα θεωρώ ότι χάνουμε την ουσία μες στην πραγματικότητα του 2026 και θα πρέπει να το δούμε, θεωρούμε πολλά πιο σοβαρά. Εντάξει, γενικά, όπως είπα πριν, αναλόγως στο περιβάλλον που μεγαλώνει κάποιος, έτσι είναι και η ζήση του, με εκείνα που θωρεί, με εκείνα ό,τι θωρείς καμνείς. Αν μεγαλώνεις σε ένα περιβάλλον που οθείσαι, υπάρχει δύναμη, υπάρχει θέληση, αθλητές κτλ. Μια φάση είναι να ακολουθήσεις και εσύ, αλλά γενικά ο κάθε άνθρωπος επειδή ασχολείσαι, ο καθένας μας πλέον μπορεί να ασχοληθεί με χίλια πράγματα διαφορετικά. Ακόμα και στην ίδια φάση να είμαστε, άλλα κάνω εγώ, άλλα κάνεις εσύ. Κυριότερο είναι τούτο, ότι πρέπει να προσαρμόζεσαι στο περιβάλλον και να κάνεις, αν θέλεις να είσαι μες στους πολλούς, ακολουθάς τη μάζα. Αν θέλεις να είσαι με τους λίγους, χαράζεις τον δρόμο σου και κάνεις εκείνο που γουστάρεις εσύ πραγματικά να κάνεις. Θα θέλεις να αλλάξεις κάτι στο εκπαιδευτικό σύστημα για να αλλάξουν, ξέρεις, μια κουβέντα είναι να λαλείς το άλλο να σου αρέσκει, να σου αρέσκει στην λέει. Θα άλλασες κάτι στο εκπαιδευτικό σύστημα που το έζησες και εσύ και μπορώ να πεις και πρόσφατα και εγώ και εσύ, και είμαστε και μακριά. Να άλλασες κάτι στο κομμάτι του αθλητισμού, στην παιδεία. Εντάξει, γενικά το εκπαιδευτικό μας σύστημα είναι φτιαγμένο για κάποια στάνταρ. Δηλαδή τα περισσότερα πράγματα που έμαθα στη ζωή μου, έμαθα τα μόνος μου, σπίτι μου
Και επειδή είμαι ένα άτομο που χρησιμοποιούσα πολλά μωρών την τεχνολογία λόγω τους περιορισμούς που είχα στο σπίτι, πολλές φορές χρησιμοποιούνται και να μαθαίνω πράγματα και ας πούμε έφτιανα έξω και λαλούσα να δω ξέρω όλα και ούλα ξέρεις τα... Επειδή χρησιμοποιούσα την τεχνολογία και μάθαινα πράγματα. Χρησιμοποιήσεις σωστά όμως. Ναι, δηλαδή χρησιμοποιώ την τεχνολογία μου 10 χρονών. Είχα λάπτοπ, ήμουν μες στο ίντερνετ, γνωρίζω πάρα πολλά πράγματα από το ίντερνετ, αλλά σήμερα ας πούμε με την τεχνολογία και τα μέσα που έχουμε σήμερα, καμία σχέση με εκείνα που έβλεπες πριν 15 χρόνια στο ίντερνετ, άλλον το content που βλέπεις σήμερα και γνώσεις που... Ήταν αγαθό content, ήταν άλλο πράγμα. Ήταν το ίντερνετ παγέτα μόνο meme, ενώ όσο έμπαινες μέσα να βγάλεις το αστείο σου, τα ψυχολογικά σου, να διαβάσεις πράγματα, ξέρω να γελάσεις, να μάθεις. Τώρα πλέον το περισσότερο, το 90% του content είναι πράγματα αχρίαστα, δηλαδή να κάθομαι να βλέπω πώς δίνεται ο ένας, πώς δίνεται ο άλλος και τα λοιπά. Παίρνετε βοηθμή. Ναι. Τα πράγματα είναι content απλά για να περνάω ο κόσμος στην ώρα του. Δεν έχει κάτι ουσιαστικό. Παραγωγή μηδέν. Στα σχολεία θα θέλεις ας πούμε να δεις κάποια παραπάνω πράγματα στο κομμάτι του αθλητισμού, γιατί θεωρώ και εγώ και λαλώ το ότι αν και εφόσον εφαρμόσεις τον αθλητισμό παραπάνω φορές την αυτό και εμπεδώσεις τους το και αλλάξεις τον τρόπο σκέψης τους και κάνεις τους ένα reprogramming σε άλλον κομμάτι πέρα της μαθησής, σεβασμό, εκτίμηση, αγάπη, πειθαρχία, τα πράγματα που σε βοηθούσαν και δάμε. Εγώ πιστεύω ότι να ήταν πολλά καλύτερα τα πράγματα. Κοίτα, πας τούτο δεν μπορείς να πείσεις κάποιον να ακολουθήσει ένα μονοπάτι και είναι πολλά δύσκολο να καλουπώσεις κάποιον γιατί όλοι έχουν τους δικούς μας χαρακτήρες και σαν μητσής και εγώ και στο σχολείο και στο γυμνάσιο και στο λύκειο ήμουν έτσι πιο αντίθασο μωρό, να αρέσκε μου να φκένω εκτός ορίων, να είμαι λίγο επαναστάτης της υποθέσεις και πολλές φορές δεν ακολουθούσα και εγώ σαν άτομο τους κανόνες και τα καλούπια που προσπάθησαν να σε βάλουν, οπότε σιγά σιγά φέρνοντας παραδείγματα, οι εκπαιδευτικοί που είχαμε μέχρι σήμερα, τα πράγματα που έμαθα και από τα βιβλία που διαβάζαμε, από τις κουβέντες που έκαναμε μετά από τα μαθήματα. Ακριβώς. Οπότε όσον υπάρχουν τούτοι άνθρωποι μες στα σχολεία και πραγματικά αρέσκει τους το λειτουργήμα που κάνουν, να αναπτύσσεται και ανάλογα με τις σχέσεις σου που έχεις με τον μαθητή σου, να μπορεί να του πεις, αν θεωρείς κάποιος ότι είναι αντίθασο, αλλά έχει δυνατότητες, πιαστόν που κοντά, του βάρτω στο σωστό τρόπο, καθοδήγα του. Δηλαδή είναι η καθοδήγηση που είναι εκπαίδευση, όχι η εκπαίδευση σαν εκπαίδευση. Και εγώ έτσι πιστεύω, γιατί και εγώ ήμουν που τους αντίθασους που λαλείς, και εγώ ήμουν και που τα οργανούλα, και εγώ ήμουν και που κάνουμε τις φασαρίες, αλλά εν τόν πας έξω, είχαμε τρόπο και αρχές και ξέραν που να σταματούμε. Σήμερα ούτε τούτον δεν το έχεις. Πάσαν ίδια όμως, όχι... Πολλά τα προβλήματα που αφορούν την νεολαία και γι' αυτό που θέλω μέσω τούτα που κάνω να τους βοηθήσω, γιατί χαίρομαι που έχω αναγνώριση και θεωρούν τα και τα καλά και τα κακά και... Το θέμα είναι και τα κακά που κάνουμε στα σχόλια, το θέμα είναι την εξέλιξη που τα 27-23 που αναγνωρίζεις και ξέρεις και εσύ ο ίδιος ότι ναι ρε κάμα πελάρες αλλά είχα τρόπους, ναι κάμα πελάρες αλλά είχα καλή σχέση με τους καθηγητές και εγώ ήμουν ατύχος στο σχολείο και ο επαναστάτης αλλά ήμουν καλό μωρό. Σήμερα ούτε τούτον δεν το έχεις, δηλαδή πάρα πολλά λιπτερών και είναι πολύ πιο, δεν το έχουμε. Για να κλείσω και το κομμάτι, ένα πράγμα που σε επηρέασε παραπάνω που λέω κάτι που ήταν κάτι συγκλονιστικό. Σε τον όλο ταξίδι του γυμναστηρίου, στην Οσόν τη Κρόουν, ποιο ήταν κάτι που σε συγκλονίσε παραπάνω που όλα. Δύο πράγματα συγκλονιστικά που ήταν την ίδια περίοδο. Το ένα ήταν όταν ήμουν 17 χρονών, που ήμουν στην κατάταξη μου, έπιασα το χαρτί μου ότι θα κάνω το στρατό. Την ίδια περίοδο μπαινόφκαινα στα νοσοκομεία μέρα παραμέρα, εβδομά μήνε εβδομά, έκανα πολλούς μήνες μέσα. Και έφτασε ένα σημείο, ήταν ο παπάς μου την ημέρα μαζί μου στο νοσοκομείο. Χτυπήσα μου η κολλική με δεσιμπέλ πόνους της εγκυμοσύνης, δηλαδή τους πόνους που γεννά μια μάνα. Και επειδή ήταν έτσι πολλά ξαφνικό, απλά πέφτα στο κρεβάτι, ο
όταν ξεκίνησα να πονώ και ένιωθα ότι πολυνίσκει και το πράγμα πρώτη φορά το νιώθα, ας πούμε. Θυμούμαι χαρακτηριστικά ότι κρατώ την αναπνοή μου, αλλάσα χρώμα. Κάθεται ο πατέρας μου δίπλα και λαλούν του φύγε από την καμαρίλα του, δεν θέλω να δεις το πράγμα. Νομίζω φεύγω, να φύγω από τη ζωή. Μιλώσω και σηκώνεται η τρίχα μου. Ο πατέρας μου μόλις του είπα έτσι σοκαρίστηκε, ξεκίνησε κυρίως να κλαίει, πανικοβλήθηκε βασικά. Και έφυγε έξω, φώναζε βοήθεια κτλ. Να κάνουμε κάτι, ας πούμε. Και θυμούμαι χαρακτηριστικά ήταν μια γιατρός μεγάλη αγκαλά. Είπε με φοβάσαι, θα πεθάνεις, ας πούμε, όπως νιώθεις. Γιατί πραγματικά την ώρα ένιωθα ότι να ξεψυχήσω από τους πόνους. Και χορήγησα μου έναν ισχυρό ναρκωτικό. Μορφίνη. Όχι, πεθυτίνη. Ναι. Η πεθυτίνη είναι κάτι που χρησιμοποιείται προχειρητικά, το οποίο ήταν σε μεγάλη δόση και κοιμήθηκα 24 ώρες. Δόξα τω Θεώ, δεν έπαθα κάτι χειρότερο. Ουσιαστικά είχε τρυπήσει το έντερο σε πολλά διαφορετικά σημεία. Έκαμε μόλις συντζάμε και προχωρά σιγά σιγά το πράγμα. Ακολούθως έκανα 4 μήνες νοσηλείας, 3 μήνες στην Κύπρο. Και ήταν και για μένα ένα σημείο καμπής για μένα το να αλλάξει το mindset μου, γιατί ως τσάμε, ας πούμε, κάποιες φορές εν το που σου είπα πριν, έβαλα τα και με τον Θεό, γιατί εμένα και πόσο καιρό, ας πούμε, να πάει το πράγμα. Ως που ήρθε η βεβαίωση ότι φεύγω να πάω Αγγλία, γιατί στην Κύπρο λόγω της ηλικίας δεν με χειρουργούσαν. Δεν είχε γιατρό να λάβει, ας πούμε, την περίπτωση. Και πήγα στην Αγγλία. Εκεί την πρώτη φορά δεν ήξερα ότι πάω για χειρουργείο, αλλά έκανα το. Εντάξει, ήμουν και πιο μικρός, αντιλαμβάνομαι διαφορετικά τα πράγματα. Δεν ρούλε ένα πράγμα μες στο όλους σου. Την δεύτερη φορά, επειδή ήμουν και σε μια ηλικία πολλά πιο μεγάλος, είχα φτάσει τα 27 κιλά, στα 18 χρόνια. Για να περπατήσω, βασικά να μπορούσα να περπατήσω, κινούμουν με τροχοπάθισμα. Πήγα μαζί με συνοδεία νοσηλευτή στην Αγγλία και την μάνα μου. Και εντάξει, οι γιατροί, άμα είσαι και εξωτερικός ασθενής, είναι διαφορετική αντιμετώπιση, για να λέω και την αλήθεια. Με το που έφτασα για μένα, ήρθε ο χειρούργος μαζί με τον γιατρό που ήταν να λάβει την ευθύνη πάνω του, ξέρω εγώ, για το θέμα. Εξήγησαν μου εντός να γίνει το χειρουργείο κανονικά και είπαμε ότι έχεις 99% πιθανότητα να βγεις με σακόλια μου τη φορά. Εγώ έκλαια, αλλά έκλαια γιατί, βασικά έκλαια και λαλί μου γιατί κλαίεις, λαλί μου φάσε. Και λέω του, εφόμαι λαλό του, νιώθω ότι έφτασα κοντά στην ανακούφιση. Ήρθα δαμέ για να ανακούφιστώ λαλό του, πόσους μήνες, πόσους πόνους να αντέξω κτλ. Και όταν του είπα, δεν θα βάλω το σακόλι λαλό του. Είμαι σίγουρος ότι το 1% να το κερδίσω και γέλασαν ειρωνικά και λέει μου έχεις πολύ αυτοεπίθεση. Και λέω να τα πούμε μετά το χειρουργείο. Και λέει μου μέσα στις επόμενες μέρες να σε ενημερώσουμε για το πότε να γίνει. Περίμενα έτσι 3-4 μέρες, δεν είχα κάποια ενημέρωση. Μια νύχτα όπως έτσι ήμουν, έμπηκα σε έναν όνειρο που ήταν ένα λευκό περιβάλλον, δεν υπήρχε τίποτα, ήταν μόνο λευκό. Άσπρο πράγμα και περπάτω. Και στον ορίζοντα θέλω μια κουρκιδούλα μαύρη και λέω να την ακολουθήσω. Και περπάτω για πάρα πολλές ώρες. Κόντεψα κοντά σε την κουρκίδα και ώσπου κόντευκα βλέπα μια ανθρώπινη μορφή. Κάθετος στον αέρα, κάθετος σαν και κάθεσαι σε μια καρέκλα, αλλά δεν υπήρχαν αντικείμενα στον χώρο. Και καθώς έπαιρνα κοντά προσπάθουν να δω το πρόσωπο του, προσπάθουν να δω ποιος είναι, ας πούμε. Ήταν ένας δρασοφόρος. Με τα νούσα και πάντα ήταν ταπεινός. Έβλεπε κάτω, μ' αφήνε να δω το πρόσωπο του. Και μόλις εκόντεψα πάρα πολλά κοντά, λαλί μου Θανάση μου ραγάτσα στα πόθηκια μου και με έφασε λαλί. Ούλα με πάντα με το όνομα μου. Και μόλις επήγα τέτοια κοντά του και έκανα έτσι να δω το πρόσωπο του, ένιωσα ένα σέρι δαμέ και ξύπνησα λίγα που πάνω με νοσοκόμες, έτοιμες για χειρουργείο, δηλαδή μου πάεις τώρα έτσι όπως είσαι για χειρουργείο. Και επειδή εγώ ακόμα ήμουν θυμούν το όνειρο τόσο έντονα, απλά γύρισα, εκούμπησα τη μάνα μου να ξυπνήσει, ότι πάω στο χειρουργείο γιατί έτσι του δίπλα μου και ξεκίνησα να κάνω την προσευχή μου μέχρι να ανοίξουν οι πόρτες να μπω στο χειρουργείο.
Καίνοντας το πρώτο πράγμα που έκανα μόλις άνοιξα μάτια μου ήταν να σηκωστώ να αγγίσω την τζουκιά μου να βάλω σε σακούλα και δεν είχα. Και την επόμενη μέρα που ήρθε να με δει ο γιατρός έμπηκε μέσα και έλαν και λέει μου «Εν τόσο δυνατή η πίστη σου, δεν ξέρω που πιστεύεις, λέει μου, εν τόσο δυνατή η πίστη σου και το 1% να κέρδισες το, δώσ' μου medales» και είχαμε το έτσι σαν συζήτηση μαζί. Συγκλονιστικό πράγμα. Και το δεύτερο πράγμα. Το δεύτερο ήταν ότι στο δίπλα δωματιό πάλι στη δεύτερη μου την αρχαίση ήταν μια γυναίκα με το γιον της και εκείνος περίπου πάνω κάτω στην ίδια ηλικία με μένα, αθλητής, είχε πάθει μόλις στο πόδι και είπαν τότε να σου κόψουν το πόδι σου. Και η γυναίκα ήταν εντωμεταξύ μουσουλμάνη, να το πούμε τούτο. Η γυναίκα ήταν όλη την ώρα στην άρνηση και έκλαιγε, αντί αδύναμη ήταν μπροστά του και έκαμε τον παραπάνω χαρτιά. Και μια φάση ήρθε και μέσα στο δωμάτιο και έφυγε η μητέρα μου έξω και λέει της είναι σωστό το πράγμα που κάνεις, ξέρω εγώ, δώσ' του δύναμη, μεν το ρίχνεις, να πάνε όλα καλά, ξέρω εγώ. Και επειδή είχα μαζί μου λαδάκι που με σταυρώμενε η μάνα μου, έδωκε της το ρηβέν της, έδωκε της κεντρώνη εικόνα του Χριστού και είπαν της βάρτω όχι, το μαντίαν του Χριστού που έφεραν μου τα Ιεροσόλυμα και είπαν της δώσ' το βάρτω το βάζ' το μαξιλάρι του, δεν της είπαν που είναι και έδειξε μια φάση που ήταν να πάνε καλά. Και έκαναν το χειρουργείο μητσής, δεν χρειάστηκε να το κόψουν το πόδι του και ύστερα την επόμενη μέρα ήρθε η ίδια γυναίκα και λέει που τα σήμερα να πιστεύω στη θρησκεία σου, να πιστέψω στη θρησκεία σου γιατί είναι πάρα πολλά δυνατή και βοήθησε το γιο μου. Και έδωκε της και ένα σταυρό η μητέρα μου, να τον έχει μαζί της και ήταν να σου πω κάτι έτσι Βέλη, τα πούμε πολλά συγκλονιστικά, ενώ σου... Είναι πράγματα που μου μείναν και εμένα στο νου. Είναι η δύναμη της πίστης και θέλεις. Βέλη, είναι πολλά συγκλονιστικά τα πράγματα. Ο καθένας μπορεί να το εκλάβει με διαφορετικών τρόπων, άλλοι μπορεί να πούσουν τα δικά τους. Εγώ έλαβα το ότι το πράγμα ήταν σημάδι, είναι ένα θαύμα για μένα. Και έτσι πιστεύω και εκείνο το πράγμα με δυνάμωσε με ακόμα παραπάνω και έφερε με ακόμα πιο κοντά στη θρησκεία. Να πούμε ότι δεν ξαναγνώρισα σε που κοντά. Εμένα η αρφή σου που σε χούμισε και είπε μου ότι κάνει και είπα της «Ναι μπούσε» και είπε μου και θέλω το λόγο. Θέλω το. Και τώρα που κοντά, φίλε, ας πούμε ένα πράγμα, είναι αδιανόητο το πώς αλλάζει ένας άνθρωπος βάσει εμπειριών και προς το καλύτερο. Και χαίρομαι που έρχομαι με τα άθρα γιατί τον που λαλώ και με τους άλλους που είχαν παρομοιές. Είναι σκέφτω πως η δύναμη μπορεί να δω και στο άλλο μόνο που δουν το πράγμα που κάναμε τα μέσα σήμερα. Αφού μιλώ σου εσύ τόση ώρα που μιλάω και να τρισάζω ρε. Δεν μπορούν να καταλάβουν πολύ το πράγμα. Είναι ένας από τους λόγους που δεν μιλούν, γιατί άλλο να τα ζεις και άλλο να τα μεταφέρεις κάποιου, θα το εκλάβει κανένας το ίδιο όπως το έζησες. Τι μήνυμα να θέλει να έχεις του κόσμου που να δει το βίντεο και να μας παρακολουθήσει. Είτε του προπονητή σου, είτε της οικογένειας σου, είτε τα άτομα που περνούν το σύντρομο χρόνο. Όταν έρχεται μια δυσκολία στη ζωή μας, έρχεται για κάποιο λόγο. Είτε για να μας δυναμώσει εμάς γιατί είμαστε αδύναμοι, είτε κάποιος γύρω μας είναι αδύνατος και πρέπει να δυναμώσουμε εμείς. Μέσα από τις εμπειρίες μας βρίσκουμε δυνατοί, ό,τι και να έρθει στη ζωή μας αντιμετωπίζεται και να μην αντιμετωπίζεται πάλι ευλογία είναι. Πιστεύω ότι πολλές φορές αν δεν συναντήσεις κάποια εμπόδια στη ζωή σου, δεν μπορείς να δημιουργήσεις ένα χαρακτήρα δυνατό. Και όπως είπα πριν, όταν ζητούμε κάτι, έρχεται με το ανάλογο τίμημα. Όταν ζητάς υπομονή, να σου στείλει πράγματα για να χτίσεις την υπομονή σου. Όταν ζητάς δύναμη, να γίνει το ίδιο πράγμα. Αντιμετωπίζουμε τα όλα με ψυχραιμία. Προσπαθούμε να μην έχουμε άγχος στη ζωή μας, όσο γίνεται, τη σημερινή μέρα. Και κάνουμε κάτι για τον εαυτό μας, για να γίνουμε εμείς καλύτεροι και γύρω μας. Ευχαριστώ πάρα πολλά για τη συζήτηση. Θα έχουμε πολλά μηνύματα του κόσμου. Μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα και να χαρώ τα ξαναπούμε στα επόμενα βίντεο που να κάνουμε και στο YouTube channel σου. Εννοείται. Και κάνουμε και γυμναστική μαζί.
Χάρηκα πάρα πολλά, ευχαριστώ ξανά για την πρόσκληση. Συγχαρητήρια για το βήμα που έπιασες και κάνεις τα τελευταία χρόνια μέσα από τις δικές σου εμπειρίες. Και μακάρι ο κόσμος να γεννήσκεται πιο έμπειρος, να ακολουθεί τα παραδείγματα όλα και σε όσους δίνουμε δύναμη, μακάρι να μας διάρει μας δύναμη, να συνεχίσουμε και όλοι μαζί να τα καταφέρουμε. Έτσι είναι, πρώτα Θεός. Χάρηκα πράγμα, ευχαριστώ για την λόγια σου.